Κάποτε χτίζα ένα όνειρο τη μέρα, τώρα η στεράτα μου δεν πάει παραπέρα. Φεύγω, τώρα φεύγω. Κάποτε κοιτάζα τον ήλιο μες στα μάτια, κι αυτό τον ήλιο μου τον κάνανε κομμάτια. Φεύγω, τώρα φεύγω. Τώρα ο ουρανός δεν με φοβίζει όσο κι αν βρέχει, τώρα η ελπίδα μου ταυτότητα δεν έχει. Φεύγω, τώρα φεύγω. Φεύγω, φεύγω και παίρνω την καρδιά μου και ένα τραγούδι συντροφιά μου. Φεύγω, φεύγω, φεύγω και αφήνω πίσω μου συντρίμμια αρρωστημένους και αγρίμμια. Φεύγω, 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 τώρα φεύγω. Είμαι ο Σντουπ και όπως και περισσότεροι από όσους μένουν στην Ελλάδα, έτσι και εγώ, έχω αρκετούς φίλους που τα τελευταία χρόνια λόγω της κρίσης έχουν αναγκαστεί να μεταναστεύσουν στο εξωτερικό. Έτσι μια μέρα πήρα την απόφαση να πάω να δω πώς είναι η ζωή τους σε μια άλλη χώρα. Προορισμός μου η Αγγλία. Ας πάμε να δούμε λοιπόν πώς τα περνάνε οι φίλοι μας εκεί έξω. Ήταν λίγες ώρες, το εισόδημα δεν συμπληρωνόταν, οπότε σκέφτηκα ότι ήταν η κατάλληλη ευκαιρία να κάνω το επόμενο βήμα. Το προσπάθησα και λέω αν πετύχει, πέτυχε. Αν όχι, το ξανασκεφτόμαστε, αλλά έφυγα για να κάνω ό,τι καλύτερο μπορούσα. Για βιοποριστικούς καθαρά λόγους αναγκαστήκαμε να κάνουμε διάφορα άλλα πράγματα, τελείως εκτός του αντικειμένου των σπουδών, τα οποία κάποιοι θα τα θεωρούν ευχάριστα, κάποιοι δυσάρεστα. Εγώ τα εξέλαβα ως κάπως δυσάρεστα και σκεφτόμουν ότι ήθελα να συνεχίσω να εργάζομαι πάνω στο αντικείμενο το οποίο σπούδασα και ήθελα να προχωρήσω την καριέρα μου πάνω σε αυτό. Και έκανα μια απόπειρα γύρω στο 2010. Κάθισα 5 μήνες. Λόγω δουλειάς αναγκάστηκα να ξαναφύγω. Οι συνθήκες δεν ήταν όπως περίμενα. Πληρωνόμουν έναντι, δεν πληρωνόμουν κανονικά. Και ξαναγύρισα πίσω. Έκανα δουλειές, ό,τι μπορείς να φανταστείς, απλά για να μπορώ να είμαι σε μια θέση, να μπορώ να επιβιώσω. Ο πρώτος που μου υποδέχτηκε στην Αγγλία ήταν ο φίλος μου ο Δημήτρης, ο οποίος τα τελευταία 3 χρόνια μένει και εργάζεται στο Ηνωμένο Βασίλειο. Στην Ελλάδα τελείωσα μηχανικός φυσικών πόρων και περιβάλλοντος από το ΕΤΕΗ της Κρήτης και πριν πάρω το πτυχίο μου έως και που ήρθαμε στην Αγγλία το 2013, δούλευα στα φωτοβολταϊκά, στον τομέα των φωτοβολταϊκών. Μελέτη, κατασκευή και επίβλεψη. Τι άλλαξε και πήρες την απόφαση να έρθεις στην Αγγλία? Το 2013 ο τομέας των φωτοβολταϊκών άρχισε να πέφτει στην Ελλάδα και παρουσιάστηκε μια ευκαιρία μέσω ενός φίλου ο οποίος είχε ανέβει πρώτος στην Αγγλία
ότι υπάρχει μια θέση για σχεδιαστή σε μια εταιρεία με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ισπανική κιόλας. Δεν το σκέφτηκα και πολύ, δηλαδή όλα γίνανε πολύ γρήγορα. Από τη στιγμή που έγινε το τηλεφώνημα και μου είπανε υπάρχει μια θέση να ανέβεις πάνω σαν σχεδιαστής, τις επόμενες 2 εβδομάδες είχα ανέβει. Ο επόμενος που συνάντησα στο Λονδίνο ήταν ο Θωμάς, ο οποίος είναι φιλόλογος και βρίσκεται ήδη τα τελευταία 8 χρόνια στην Αγγλία. Δούλευα σαν φιλόλογος, έκανα ιδιαίτερα μαθήματα φιλολογικά. Δούλευα και σε δημόσιο σχολείο και σε ιδιωτικό σχολείο, αλλά λίγες ώρες. Και δεν υπήρχε μονιμότητα, το καθεστώς αμοιβής ήταν πολύ άσχημο και ήθελα να το συνδυάσω και με τις σπουδές. Οπότε ανέβηκα το 2008 εδώ, ξεκίνησα το διδακτορικό μου και παράλληλα δούλευα. Δύσκολα στην αρχή, αλλά μετά εντάξει, τα πράγματα πήγανε πολύ καλύτερα. Οπότε σταδιακά μπήκες, ας πούμε. Σταδιακά, ναι. Δεν έγινε από τη μία στιγμή στην άλλη. Πήρε αρκετά χρόνια, δηλαδή πήρε περίπου 2 με 3 χρόνια για να φτάσει σε ένα σημείο να πεις ότι πια μισθολογικά είσαι καλά, οικονομικά είσαι ανεξάρτητος, ότι πατάς τα πόδια σου γερά. Με τον Δημήτρη πήγαμε στο Βόρειο Λονδίνο να μου γνωρίσει τον φίλο του τον Μιχάλη, ο οποίος μένει και εργάζεται τα τελευταία 2 χρόνια στην Αγγλία και θέλησε και αυτός να μοιραστεί τις εμπειρίες του μαζί μας. Καλώς τις. Από εδώ είναι φίλος μας του. Καλά, χάρηκα. Ωραία, πέραστε. Ευχαριστούμε. Στην Ελλάδα σπούδασα ηλεκτρολόγος μηχανικός στο ΤΕΙ της Κρήτης. Τελειώνοντας τις σπουδές μου πήγα στο στρατό και εγώ, όπως όλοι μας. Τελείωσα το ιδιωτικό μου. Μετά από αυτό ξεκίνησα να δουλεύω, να εργάζομαι ως ηλεκτρολόγος μηχανικός τα πρώτα σχεδόν 2 χρόνια, όπου μετά έκανα μια μικρή στροφή στο project management και κυρίως ασχολήθηκα με τα φωτοβολταϊκά, παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας και την κατανάλωση. Η απόφαση δεν ήταν και το πιο εύκολο πράγμα να πάρω, σίγουρα προηγήθηκαν αρκετά πράγματα, αλλά θα έλεγα κυρίως ήταν το άμεσο impact της κρίσης, της οποίας ήμασταν κι εμείς θύματα στην Ελλάδα και στην ουσία εν τέλει έγινε μονόδρομος η επιλογή εξωτερικό. 40 λεπτά βορειοδυτικά του Λονδίνου, στο Milton Keynes, μένουν ο Παναγιώτης και η Μαρία σε μια πόλη 300.000 κατοίκων με γραφικές γειτονιές και πολύ όμορφα φυσικά τοπία. Ήρθα Αγγλία πριν από 16 χρόνια και ο βασικός σκοπός ήταν για να σπουδάσω. Όταν τελείωσα τον Bachelor, το οποίο ήταν Information Technology, μετά πήγα στρατό και μετά ξαναγύρισα να κάνω το πτυχιακό μου, το οποίο και αυτό ήταν σε Computer Science, δηλαδή και τα δύο ήταν στην πληροφορική. Δεν σκόπευα να γυρίσω, δεν σκόπευα να μείνω μάλλον, αλλά έκανα ένα interview και πήγα στο interview γιατί δεν είχα τίποτα να χάσω. Τέλος πάντων το interview ήταν Τρίτη ας πούμε και Παρασκευή έφυγα με ένα one way ticket Ελλάδα. Και την Πέμπτη πήραν και μου είπαν ότι παίρνω τη δουλειά. Και μετά είπα ότι θα κάτσω για 1 χρόνο να αποκτήσω κάποια εμπειρία και τελικά κατέληξα να μείνω. Δουλεύω σαν σύμβουλο σε συστήματα αναγνώρισης φωνής και παράλληλα τον εύκολο μου χρόνο είμαι προπονητής στίβου εδώ πέρα στην τοπική ομάδα του Milton Keynes. Ήρθα εδώ πριν από 4 χρόνια, λόγω του Παναγιώτη. Γνωριστήκαμε όταν είχε έρθει αυτό στην Ελλάδα, όταν είχε γυρίσει για λίγο καιρό. Και όταν τελείωσα τις σπουδές μου στην Ελλάδα, αποφάσισα να έρθω στην Αγγλία να δω πώς είναι αρχικά. Οπότε στην αρχή δεν σκεφτόμουν ότι θα μείνω εδώ μόνιμα. Ήρθα απλά να δω πώς είναι η Αγγλία, να δοκιμάσω αν μπορώ να βρω δουλειά. Και τελικά όλα πήγαν καλά και έμεινα. Δουλεύω σε ένα δημοτικό σχολείο σαν καθηγήτρια γερμανικών, αυτό είναι part-time και το απόγευμα έχω κάποια ιδιαίτερα, δουλεύω σε ένα φροντιστήριο στο Bedford και διδάσκω ελληνικά και γερμανικά.
40 λεπτά δυτικά από το Milton Keynes βρίσκεται το Banbury, μια μικρή γραφική πόλη 50.000 κατοίκων, στην οποία τα τελευταία 2,5 χρόνια μένει και εργάζεται ως προγραμματιστής ο φίλος μας ο Νίκος. Οι απολαβές τότε στην Ελλάδα το 2007-2008, η μισθή ήταν πάνω από 2.000 για τους προγραμματιστές, ακόμα και για τους καινούργιους, σε αντίθεση με τώρα που έχουν πέσει τα 8 εκατοστάρικα και παρακάτω. Και το είδα ως κάτι που θα μου εξασφαλίσει μια άνετη ζωή, τέλος πάντων, και κάτι που μου άρεσε κιόλας, γιατί το κάνω με πάθος. Μου αρέσει να χτίζω καινούργια πράγματα, να διοχετεύω τη δημιουργικότητά μου με κώδικα. Τα λεπτά βορειότερα, στο Birmingham, συνάντησα το φίλο μου τον Λέανδρο, ο οποίος βρίσκεται τα τελευταία 4 χρόνια στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ήμουν στην ηλεκτρονική στα Χανιά. Μετά πήρα την απόφαση να ανέβω στην Αγγλία να κάνω ένα μάστερ. Οπότε πήγα στο Πανεπιστήμιο του Cranfield και έκανα ένα μάστερ πάνω στα αυτόνομα οχήματα. Μόλις τελείωσα τις σπουδές μου εκεί, σκέφτηκα να γυρίσω πίσω, γύρισα στην Ελλάδα για λίγο καιρό. Αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο μπορούσε να με κρατήσει εκεί πέρα, οπότε πήρα την απόφαση να ξαναγυρίσω πίσω στην Αγγλία. Είχα 1 χρόνο ήδη στη χώρα, την ήξερα και ήρθα να ζητήσω εργασία εδώ. Προσπάθησες να βρεις κάποια δουλειά στην Ελλάδα? Δούλεψα για ένα πάρα πολύ μικρό διάστημα, δεν ήταν αυτό που περίμενα και αποφάσισα ότι θα ήθελα να δω κάτι διαφορετικό. Από ποια άποψη δεν ήταν αυτό που περίμενες? Από την άποψη της προοπτικής πρώτα απ' όλα, του οικονομικού περιβάλλοντος και κατά δεύτερο λόγο στον τρόπο δουλειάς, αντιμετώπιση του εργαζομένου και του ανθρώπου γενικά. Εμείς συγκεκριμένα εδώ φτιάχνουμε την ηλεκτρική υποβοήθηση, αλλά υπάρχουν άλλα divisions της εταιρείας τα οποία φτιάχνουν φρένα, αερόσακους, ό,τι μπορείς να σκεφτείς από ασφάλεια μέχρι και κυβότια ταχυτήτων, σασί, πάρα πολλά υποσυστήματα. Ο Κώστας είναι 4 χρόνια στην Αγγλία, τον τελευταίο από αυτά βρίσκεται στο Birmingham, όπου και ξαναντάμωσε με τον Λέανδρο, με τον οποίο είναι και παιδική φίλη από τη Λαμία. Τελείωσα το ΤΕΙ Πατρών πολιτικών έργων υποδομής. Δούλεψα για λίγο διάστημα στην Πάτρα. Δυστυχώς αναγκάστηκα να παραιτηθώ από τη δουλειά μου για να καταταχθώ στο στρατό. Στο ενδιάμεσο έπεσε και κρίση. Τελειώνοντας τη στρατιωτική μου θητεία, αποφάσισα να επιστρέψω στην πόλη μου, να ξεκινήσω κάτι δικό μου. Υπήρχε και μια οικογενειακή επιχείρηση. Τα πράγματα δεν ευδοκίμησαν, δεν πήγαν όπως θα ήθελα και έφτασα στο σημείο να πάρω την απόφαση, όπως πολλοί κόσμος, να φύγω για εξωτερικό. Ώρες βορειότερα, στο Μάντσεστερ, συνάντησα τον Δημήτρη, ο οποίος είναι μόλις 9 μήνες στην Αγγλία και κάνει το μεταπτυχιακό του. Τώρα κάνω το μεταπτυχιακό μου στα διοίκηση πληροφοριακών συστημάτων. Προπτυχιακό έκανα στοιχείο, το άργησα λίγο, 5 χρόνια η σχολή, πολυτεχνιακή σχολή, μηχανικών οικονομίας και διοίκηση λέγεται. Έβγαλε τη σχολή στα 7 χρόνια και το είχα σαν αντικείμενο, δηλαδή έκανα το ψάξιμο μου για μεταπτυχιακό, ήταν αρκετά στοχευμένο, ήξερα τι ήθελα να κάνω. Βρήκα το Πανεπιστήμιο του Σάλφορντ, εντάξει, επειδή πάντα παίζει και το οικονομικό στο πίσω μέρος του μυαλού σου, ήταν ένα πανεπιστήμιο το οποίο οικονομικά ήταν κοντά σε αυτό που ζήταγα εγώ, οπότε το θεώρησα μια αρκετά καλή επιλογή και να που είμαι εδώ. Συνάντησα τη Χρυσούλα, η οποία είναι και η πιο φρέσκια μας περίπτωση, αφού μετράει μόλις 4 μήνες που έχει έρθει στο Μάντσεστερ. Στην Ελλάδα, ό,τι τελείωνα το ΤΕΙ, παράλληλα δούλευα σε ένα καφέ στην Αθήνα και προοπτική ήταν ή να μείνω Ελλάδα, να αναζητήσω δουλειά στον κλάδο,
με πρώτο μισθό 480 ευρώ. Στον κλάδο ηλεκτρονικών μηχανικών. Ή να αρπάξω την ευκαιρία τώρα, εφόσον παίζει και γνωστός εδώ και πρόταση για συγκατοίκηση αρχικά, και να αναζητήσω κάτι εδώ, είτε στον κλάδο είτε αρχικά οπουδήποτε, με πρώτο μισθό 1.200 λίρες, ας πούμε. Κάπου εκεί είναι ο βασικός εδώ. Προτίμησα το δεύτερο, σαφώς. Στο οφθαλμολογικό νοσοκομείο του Μάντσεστερ με υποδέχτηκε ο Μάνος, ο οποίος βρίσκεται εδώ και 5 χρόνια στην πόλη. Το πρώτο μου πτυχίο είναι στην οπτική και στην οπτομετρία. Τελείωσα στο ΤΕΙ της Αθήνας. Δούλεψα για λίγο σε οπτικά καταστήματα και βρήκα μια ευκαιρία για ένα μεταπτυχιακό στο Μάντσεστερ, στο Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ, το οποίο ήταν για την έρευνα στην οφθαλμολογία και στις επιστήμες της όρασης. Οπότε πήρες την απόφαση να έρθεις. Και ακριβώς, και αποφάσισα να το δοκιμάσω. Στην αρχή ήταν μια δοκιμαστική περίοδος η πρώτη. Αυτό το μεταπτυχιακό θα ήταν περισσότερο να πάρω ένα έξτρα εφόδιο για να επιστρέψω μετά στην Ελλάδα. Αλλά ήρθα εδώ πέρα και ξεκινώντας να κάνω έρευνα, βρήκα κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Περισσότερο από το εμπορικό κομμάτι των οπτικών καταστημάτων. Και μετά το μεταπτυχιακό ακολούθησε ένα διδακτορικό, στο οποίο βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Και ο ένας χρόνος έγιναν 2 και 4 και 5 τώρα. Το διδακτορικό μου εμένα είναι πάνω στο γλαύκομα, αν το έχεις ακουστά. Η δικιά μου εργασία έχει να κάνει με τον προγραμματισμό ενός νέου τεστ, το οποίο θα μπορεί να γίνει μέσω υπολογιστή, μέσω ενός τάμπλετ, και θα μπορεί ο κόσμος να το κάνει, ας πούμε, από το σπίτι, να το κάνει από μακριά και να το κάνει μόνος του. Πολύ διαφορετικό. Στην πορεία του διδακτορικού βρέθηκε και μια ευκαιρία να δουλέψω με μια άλλη ερευνητική ομάδα, η οποία ασχολείται με εμφυτεύματα τα οποία μπαίνουν στο πίσω μέρος του ματιού, τον αμφιβολιστροειδή, και βοηθάνε άτομα που πάσχουν από εκφύλιση της οχράς κοιλίδας και που μένουν τυφλά στο κεντρικό μέρος τους, το κεντρικό πεδίο της όρασής τους δεν υφίσταται, είναι τυφλό πια, και ένα τέτοιο εμφύτευμα τους βοηθάει να αρχίσουν να βλέπουν πάλι σχήματα και κάποια φώτα και να καταφέρνουν να διακρίνουν μεταξύ σχεδίων με υψηλή αντίθεση, μαύρο-άσπρο. Αυτό είναι σε ερευνητική φάση ακόμα. Αυτό είναι σε ερευνητική φάση, ναι, αλλά οι πρώτοι 5 ασθενείς παγκοσμίως εμφυτεύτηκαν εδώ στο Μάντσεστερ. Αυτή η εγχείρηση έγινε εδώ στο Μάντσεστερ από τον καθηγητή Πάολο Στάγκα. Ο καθηγητής Στάγκα με προσκάλεσε να συμμετέχω στην ομάδα του και τον βοηθάω και εξετάζω τους ασθενείς από την οπτική τους οξύτητα, από την πλευρά της οπτικής τους οξύτητας και πόσο καλά και καθαρά, και ξανά για τα οπτικά πεδία, πόσο ευρέως μπορούν να δούνε. Ο τελευταίος που θα μοιραστεί τις εμπειρίες του μαζί μας είναι ο Αλέξανδρος, ο οποίος είναι 9 χρόνια στο Μάντσεστερ. Σπούδασα οδοντιατρική στη Θεσσαλονίκη. Τελείωσα, έφυγα, ανέβηκα στην Αγγλία. Δούλεψα 2 χρόνια πριν ξεκινήσω το πρώτο μεταπτυχιακό, γιατί το πανεπιστήμιο ζητούσε 2 χρόνια προϋπηρεσία. Μετά ξεκίνησε το πρώτο μεταπτυχιακό που ήταν στο Λονδίνο, αλλά ήταν part-time 1 φορά την εβδομάδα για 1 χρόνο. Το τελείωσα και μετά έκανα το μεταπτυχιακό που με ενδιαφέρει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Το πρώτο μεταπτυχιακό ήταν στην αισθητική οδοντιατρική, το δεύτερο ήταν στα εμφυτεύματα, το οποίο το έκανα στο Μάντσεστερ. Ήταν επίσης part-time 2 χρόνια, οπότε δούλευα ταυτόχρονα.
Ερχόμενος εδώ πέρα, πώς τα βρήκες τα πράγματα? Ερχόμενος εδώ πέρα είχα έναν φίλο. Είχα το φίλο μου τον Λέανδρος που γνωριζόμασταν από τα Χανιά, ήμασταν μαζί φοιτητές και ήταν το στήριγμα στην αρχή. Να δώσει μια καθοδήγηση που πάμε, τι κάνουμε, πώς βγάζεις ας πούμε ένα τραπεζικό λογαριασμό, τα οίκα σου, τα άφημί σου, αυτά τα βασικά ας πούμε. Υπήρχε ένα σοκ στην αρχή, δεν ήξερα τίποτα, πώς δουλεύουν, πού πάμε, πώς παίρνεις τις συγκοινωνίες. Ήταν ένα πολιτισμικό σοκ. Έρχεσαι σε μια καινούργια χώρα, κοίταξε, όλα τα βλέπεις καινούργια. Εγώ εντυπωσιάστηκα στην αρχή. Όλα γίνονται εδώ σε ένα μεγαλύτερο βαθμό, όλα τρέχουν πιο γρήγορα. Ένιωσα καλά. Ένιωσα σαν να θέλω να βουτήξω μέσα σε όλα και να ξεκινήσω. Ο πρώτος καιρός είναι δύσκολος μέχρι να ξεκινήσεις να κάνεις αυτό που θέλεις. Οπότε μέχρι να δεις τι χαρτιά χρειάζονται, να βρεις λίγο το πάτημά σου στη χώρα, να δεις αν σου αρέσει, όλα αυτά. Αυτά είναι λίγο δύσκολα. Αλλά μετά νομίζω είναι εύκολο. Νομίζω η Αγγλία είναι μια χώρα που δέχεται πολύ κόσμο, δέχεται αρκετούς ξένους. Στην αρχή ήταν ο καιρός. Ήταν ο καιρός, ναι, πραγματικά. Δηλαδή όταν προέρχεσαι από μια χώρα με ήλιο, είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και όποιος λέει ότι συνηθίζει ή λέει ψέματα, δεν ξέρω. Πάντως δεν συνηθίζεται. Είμαι τόσα χρόνια εδώ, ο καιρός δεν είναι κάτι που συνηθίζεται εύκολα. Εδώ πέρα όλοι μένουν σε δωμάτιο. Δηλαδή είναι ένα σπίτι το οποίο μπορεί να έχει 4 υπνοδωμάτια. Το κάθε δωμάτιο μπορεί να μένει και διαφορετικό άτομο. Και στην ουσία μπορεί να μην γνωρίζονται και τα άτομα που μένουν στο ίδιο σπίτι. Όταν ξεκίνησα και ήρθα εδώ στην Αγγλία, μένω σε ένα σπίτι με 13 άτομα. Θυμάμαι. Όλοι Πολωνοί, οι περισσότεροι. Και σε δυσκόλεψε αυτό δηλαδή? Δεν με δυσκόλεψε. Ήταν τελείως διαφορετικό. Ήταν περίεργο για σένα. Καινούργιο. Ξαφνικά να μπαίνω σε ένα σπίτι και να είναι 13 άτομα σε 13 διαφορετικά δωμάτια με μια κοινόχρηστη κουζίνα. Εγώ ήμουν τυχερός γιατί είχα και το μπάνιο μέσα στο δωμάτιο. Άλλοι έχουν κοινό μπάνιο. Δηλαδή μπορεί να είναι ένα μπάνιο που να το μοιράζονται 2 ή 3 άτομα. Αυτό ήταν σοκ στην αρχή. Αλλά αυτό είναι το μοντέλο συμβίωσης, ας πούμε, στην Αγγλία. Δηλαδή αν δεν αγοράσεις δικό σου σπίτι ή δεν νοικιάσεις ένα one bedroom or two bedroom flats, ας πούμε, με 1 ή 2 δωμάτια, όπως τα λένε εδώ πέρα, θα αναγκαστείς να νοικιάσεις ένα δωμάτιο μέσα σε ένα σπίτι. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν γνωριμίες με φίλους οι οποίοι είχαν μεταναστεύσει πριν από μένα και έτυχε την περίοδο την οποία ένιωθα έτοιμος οικονομικά τουλάχιστον, γιατί χρειάζεται κάποια χρήματα για να έρθει στην Αγγλία, και τη στιγμή που ένιωθα ότι έχω συγκεντρώσει αυτά τα λεφτά, έτυχε ένας από αυτούς τους φίλους να χρειάζεται ένα project manager να δουλέψει στην εταιρεία την οποία εργαζόταν, με αποτέλεσμα να γίνει ακόμα πιο εύκολα για μένα, να έρθει πιο εύκολα η απόφαση και να έρθω κατευθείαν Αγγλία. Κάποια στιγμή ο Δημήτρης είχε έρθει στην Αγγλία, από τότε που ψάχναμε για τις δουλειές όταν ήμασταν στην Καρδίτσα μαζί, και με προέτρεψε ο Δημήτρης και μου έλεγε έλα εδώ να δεις πως είναι, αφού δουλεύεις από το σπίτι έτσι κι αλλιώς, δεν υπάρχει κίνδυνο δηλαδή να χάσεις τη δουλειά σου, πρέπει να την κάνεις και από εδώ, έλα εδώ και θα μείνεις μαζί μας, θα δουλεύεις, να δεις πως είναι, αν μας αρέσει, ψάξεις και μια δουλειά, σίγουρα θα βρεις. Θεωρούσα λίγο πιο εύκολη τη μετάβαση, ξέρεις, από μια ευρωπαϊκή χώρα σε μια άλλη. Θεωρούσα ότι δεν θα είναι κάτι τόσο ιδιαίτερο. Τελικά η Αγγλία μπορεί να υπάγεται, ξέρω εγώ, στην Ευρώπη, αλλά είναι εντελώς διαφορετική κουλτούρα, διαφορετικοί άνθρωποι. Εντάξει, είναι λίγο και ο καιρός που σε επηρεάζει. Θέλοντας ή όχι, είναι αλλαγή. Αλλά όλα αυτά είναι στα πλαίσια του πρώτου καιρού, ρε παιδί μου. Δυσκολεύτηκες με τα μαθήματα, όπως ήταν στην αρχή, με τη γλώσσα? Εντάξει, η γλώσσα σίγουρα είναι στην αρχή είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι μέχρι να προσαρμοστείς βασικά. Ξέρεις, όλοι έχουμε και εγώ ο ίδιος, κάπου προσωπική εμπειρία, είχα στο μυαλό μου ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η γλώσσα. Εντάξει, η Αγγλία είναι μια διεθνοποιημένη χώρα. Οπότε όταν έρχεσαι εδώ, αντιλαμβάνεσαι σιγά σιγά ότι η γλώσσα δεν είναι πρόβλημα, από την άποψη ότι δεν ενοχλείς κανέναν αν δεν ξέρεις να μιλάς άπτεστα αγγλικά. Μπορείς να συνεννοηθείς με οποιονδήποτε. Δηλαδή, οι άνθρωποι είναι πολύ δεκτικοί λόγω της μεγάλης μετανάστευσης που υπάρχει όλα στην Αγγλία. Δεν υπάρχει αυτό το ταμπού, ξέρεις, ότι δεν θα μιλάω καλά αγγλικά, άρα θα αντιμετωπίσω προβλήματα. Εγώ πιστεύω ότι το κύριο χαρακτηριστικό είναι το πόσο εύκολα μπορείς να επικοινωνήσεις. Αν μπορείς να επικοινωνήσεις, όλα τα άλλα αργά ή γρήγορα θα έρθουν. Οπότε, επειδή εντάξει, το 80% των Ελλήνων μιλάει και αγγλικά, ας πούμε, τουλάχιστον οι νέες γενιές,
είναι η αυτονόητη επιλογή. Τώρα που το πες αυτό, άμα έρθει κάποιος που δεν μιλάει τόσο καλά αγγλικά, τι δυνατότητες έχει? Είναι αναλόγως το τι δουλειά ψάχνεις. Δηλαδή, άμα ψάχνεις, σκέψου, όταν ας πούμε, άμα θέλω να σου δώσω μια δουλειά, στην οποία πρέπει να επικοινωνείς με κόσμο καθημερινά και δεν μπορείς να επικοινωνήσεις, δεν μπορείς να πάρεις τη δουλειά. Απλό. Άμα όμως είσαι κάποιος ο οποίος πρέπει ας πούμε, να δουλέψει σε μια γραμμή παραγωγής, δεν είναι απαραίτητη η πάρα πολύ καλή γνώση της αγγλικής γλώσσας. Δηλαδή και με τα βασικά μπορείς να πας να βρεις τη δουλειά σου. Αρχικά, για να έρθεις να μείνεις εδώ ως μονάδα, θεωρώ ότι είναι σχεδόν ακατόρθωτο αν δεν έχεις κάποιο συγκεκριμένο budget ή αν δεν έχεις κάποιον από πίσω να χρηματοδοτεί. Εγώ, ας πούμε, τώρα που έχω έρθει χωρίς κάποια βοήθεια, για την ώρα είμαι φιλοξενούμενη. Παράλληλα, ψάχνω να βρω σπίτι και όλοι οι ιδιοκτήτες, σπιτονοικοκύριδες, ζητάνε μόνιμη δουλειά με σταθερό μισθό 18.000 το χρόνο. Για να σε εμπιστευτούν να σου νοικιάσουν σπίτι, πρέπει να πληρείς κάποιες προϋποθέσεις. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να βρεις. Είναι αρκετά δύσκολο από τη στιγμή που δεν έχω ήδη πιάσει μια δουλειά ώστε να φαίνεται στα χαρτιά ότι δουλεύω και ότι βγάζω συγκεκριμένο ποσό μισθό το χρόνο. Είναι πολύ δύσκολο να με εμπιστευτεί εμένα ένας ιδιοκτήτης τώρα. Η πιο εύκολη λύση είναι να συγκατοικήσεις με κάποιον που ήδη μένει εδώ, σε κάποιο δωμάτιο, ή να σε φιλοξενήσει κανείς αρχικά μέχρι να πάρεις το δρόμο σου. Πόσο εύκολο ήταν στην αρχή να δημιουργήσει ένα κύκλο από φίλους? Υπάρχουν δύο φάσεις. Όταν ήρθα για φοιτητής, ο φίλος ο Παναγιώτης στο Milton Keynes ήταν αυτός που με υποδέχτηκε ας πούμε, στη χώρα. Μου είπε τα βασικά, μου έδειξε τι γίνεται, βρήκαμε μαζί ας πούμε, το δωμάτιο. Οπότε είχα ήδη έναν άνθρωπο εδώ, τον οποίο δεν ήξερα πριν, αλλά ήξερα μέσω ενός φίλου μου ότι θα με βοηθήσει και θα μπορώ να βασιστώ, ας το πούμε, έστω για τα αρχικά σου βήματα. Αλλά και να μην έχεις κάποιον, υπάρχουν υποδομές, δηλαδή άμα πας σε ένα πανεπιστήμιο, θα σου δείξουν πού να μείνεις, τι να κάνεις. Είναι μια χώρα η οποία είναι πάρα πολύ οργανωμένη. Σε πάρα πολλούς τομείς είναι πάρα πολύ καλά οργανωμένη. Δηλαδή δεν θα έρθεις εδώ και θα νιώσεις φτερό στον άνεμο. Θα υπάρχει κάποιος που θα σου πει πού πρέπει να πας, τι πρέπει να κάνεις. Βέβαια, όχι στα πάντα, αλλά στα βασικά. Πώς θα βρεις το σπίτι σου να μείνεις, τι πρέπει να πληρώνεις, ποιο είναι το λεωφορείο σου. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορείς να τα βρεις. Σε βάζουν στο κλίμα εύκολα. Ναι. Η δεύτερη φορά που ήρθα εδώ, σαν για δουλειά πλέον, είχαμε χτίσει και ένα κύκλο ήδη εδώ, ας πούμε, με κάποιους άλλους φίλους μου που είχαν έρθει κατά τη διάρκεια και ο Κώστας και ο Δημήτρης είχαν ανέβει εκείνη την περίοδο. Όταν ήρθα εδώ στην εταιρεία, το καλό ήταν ότι είναι πάρα πολύ φιλικοί άνθρωποι. Γνώρισα ένα συγκεκριμένο παιδί κιόλας τον Δημήτρη, ο οποίος κατευθείαν με έβαλε σε ένα κύκλο, το δικό του κύκλο φίλων, και ήταν πάρα πολύ απλό, ας πούμε. Πάρα πολύ απλό. Είναι βασικό συστατικό το να μπορέσεις σιγά σιγά να αναπτύξεις τον κύκλο σου, να γνωρίσεις άτομα, τα μαθήματα. Υπάρχουν και το ίδιο το πανεπιστήμιο προάγει όλη αυτή τη διαδικασία μέσα από ομαδικές εργασίες κτλ. Άρα σιγά σιγά αρχίζει και κτίζεις τον κύκλο σου. Εντάξει, το Manchester κιόλας είναι μια πόλη στην Αγγλία η οποία έχει πάρα πολλούς Έλληνες. Οπότε αν είσαι διαθετημένος να συνεχίσεις, είσαι διαθετημένος ο κύκλος σου να παραμείνει καθαρά σε ελληνικά πλαίσια, είναι πάρα πολύ εύκολο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι προσπάθησα, όχι ότι έχω κάτι με τους Έλληνες εννοείται, αλλά προσπάθησα λίγο να διεθνοποιηθώ, να αφομοιώσω αυτή την κουλτούρα, η οποία, αν το σκεφτείς και λίγο και αν το ζήσεις, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πραγματικά όμορφη, αν μπορούμε να το πούμε όμορφη. Ξέρεις, άλλα άτομα, καινούριες γνώμες, καινούριες κουλτούρες, εντελώς διαφορετικά πράγματα. Άρα ναι, ξέρεις, νομίζω μετά τώρα πλέον ας πούμε ότι θα γυρίσω στην Αγγλία και ότι θα έχω και 10 άτομα να πάρω τηλέφωνο ή να περιμένω τηλέφωνο. Στην αρχή είχα ένα κινητό, ξέρεις, που δεν χτύπαγε σχεδόν ποτέ. Και φεύγεις από μια Ελλάδα που είσαι όλη μέρα στα τηλέφωνα, ξέρω εγώ, σχεδόν, φίλοι γνωστοί, κακό ιστορία. Και έρχεσαι στην Αγγλία που έχεις ένα τηλέφωνο, δεν βαράει ποτέ και λες, έλα ρε φίλε, ξέρω, ας πάω για ένα καφέ ή κάτι τέτοιο. Είναι δύσκολο, αλλά οκ. Get a good job with more pay.
Πόσο εύκολο ήταν ερχόμενος εδώ να βρεις δουλειά, σου πήρε καιρό? Πιστεύω από τη στιγμή που έβγαλε το βιογραφικό μου, ας πούμε, μου πήρε ένα μήνα, 1,5 μήνα. Και πιστεύω ότι αυτό είναι το μέσο όρο. Έκανες πολλές συνεντεύξεις δηλαδή αυτό το διάστημα? Όχι. Με την πρώτη συνέντευξη βρήκα και δουλειά. Α, τόσο εύκολο. Δεν είναι ότι είναι εύκολο, δεν είναι πάντα έτσι. Δεν είναι η νόρμα, ας πούμε, ότι θα πας κάθε φορά, οποιοδήποτε και να πάει πρώτη συνέντευξη, μπαμ, θα πάρεις τη δουλειά. Και πάλι ότι με δεχτήκαν στην πρώτη δουλειά, δεν ήταν αναγκαίο να πάρω την πρώτη δουλειά. Μπορούσα να συνεχίζω, άμα δεν ήμουν ικανοποιημένος, να κάνω άλλες 2-3 συνεντεύξεις και να κάνω μια σύγκριση μετά τι μου άρεσε περισσότερο. Απλά ήταν η νοοτροπία, ας πούμε, η ελληνική, να σου πω την αλήθεια τότε, το οποίο είπαμε, βρήκαμε δουλειά, πάμε κατευθείαν εκεί. Δεν υπάρχει δεύτερη κουβέντα. Πιστεύεις ότι ήταν λάθος αυτό, έπρεπε να δώσεις περισσότερο χρόνο, ίσως να βρεις κάτι καλύτερο? Λάθος δεν θα το έλεγα, ότι είναι ένα μάθημα πλέον όμως. Ναι, δηλαδή από εδώ και πέρα, αν χρειαστεί να μπει σε μια διαδικασία, ξέρεις πολύ καλύτερα πώς να κινηθείς, πώς να πουλήσεις τον εαυτό σου. Γιατί στην Αγγλία η αγορά εργασίας είναι πάρα πολύ ανοιχτή, είναι πάρα πολύ δυναμική. Δηλαδή το φαινόμενο άνθρωποι να αλλάζουν δουλειά κάθε 1-1,5 χρόνο δεν θεωρείται περίεργο, ας πούμε. Ή αυτό που λέγαμε παλιά, μια δουλειά για μια ζωή, αυτό το μοντέλο έχει διαγραφεί πλέον. Δεν υπάρχει αυτή η προσέγγιση. Όλοι ξέρουν ότι αργά ή γρήγορα θα αλλάξουν, είτε για να ανεβούν, είτε γιατί θα υπάρξει μια αλλαγή. Μπορεί να πτωχεύσει η εταιρεία, ας πούμε, θα πρέπει να πάει κάπου αλλού. Μπορεί να θέλει να βρει κάτι διαφορετικό, να αλλάξει σπίτι, να μετακινηθεί. Δεν είναι πράγματα τα οποία πλέον φοβίζουν, ας πούμε. Δεν είναι ότι θες να μπει κάπου, να έχεις τη θεσούλα σου, ας πούμε, όπως λέγαμε στο δημόσιο, να μπω εκεί μέσα και να μην τρέχει τίποτα και να μην μου κονάει κανένας. Μπορείς να το κάνεις και εδώ. Υπάρχουν τέτοιες θέσεις. Αλλά οι περισσότεροι κοιτάνε να βρουν κάτι καινούριο, ας πούμε, ανατακτά χρονικά διαστήματα. Άρχισα να στέλνω βιογραφικά, να οργανώνω το LinkedIn, να έρχομαι σε επαφή με ατζέντιδες που ασχολούνται με τον επαγγελματικό μου χώρο και η δουλειά μετά από 1 μήνα ήρθε. Και αισθάνομαι τυχερός γιατί στην πρώτη μου συνέντευξη βρήκα και την πρώτη μου δουλειά στο Bristol και έκανα σχετικά μια γρήγορη αρχή. Και τελικά πόσο εύκολο ήταν να βρεις δουλειά? Μπορείς να ψάχνεις? Ήταν πολύ εύκολο. Ανέβασα το βιογραφικό μου στο Manchester ένα Σάββατο και τη Δευτέρα το τηλέφωνο μου δεν σταμάτησε να χτυπάει από recruiter για να μου κανονίσουν ένα interview από εταιρείες που υπήρχαν. Οπότε έχεις και πολλές επιλογές. Πάρα πολλές. Ναι, δηλαδή ξεκίνησα, μέσα σε μια εβδομάδα είχα κάνει 3 interview. Το ένα ήταν στο Λονδίνο με μια πολυεθνική και τα άλλα 2 ήταν, το ένα ήταν στο Milton Keynes και το άλλο ήταν στο Banbury. Δηλαδή μέσα σε μια εβδομάδα, βέβαια εκεί έκανα ένα λάθος, ότι μπορούσα να το είχα ψάξει κι άλλο και να είχα ψάξει για 3 εβδομάδες, οπότε να είχα ένα καλύτερο offer, αλλά με καλή τύχη τα πράγματα ήρθαν καλά. Και εδώ δηλαδή που είμαι δεν είναι άσχημα σε αυτό που ήθελα. Είσαι ικανοποιημένος? Είμαι ικανοποιημένος από το Banbury και τη δουλειά που έχω τώρα, οπότε δεν το μετανιώνω. Απλά σαν συμβουλή, ότι δηλαδή αν να μην βιαστεί, να το κοιτάξει και με το πάσο, αν έχει προσφορές, ας πούμε, να πάρει την καλύτερη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να σε προσλάβουν σε αγγλικό σχολείο, ακόμα ακούγεται περίεργο. Πιθανότατα ένα Έλληνα θεωρούμε ότι ήταν πολύ πιο εύκολο να βρει δουλειά σε αγγλικό σχολείο να διδάσκει τα ελληνικά, αλλά υπάρχει μεγάλος ρατσισμός. Θα προτιμηθεί ο Άγγλος, θα προτιμηθεί ο Βρετανός που έχει τελειώσει ελληνικά σε αγγλικό πανεπιστήμιο παρά ο Έλληνας που έρχεται με πτυχίο από την Ελλάδα. Κάνει εντύπωση αυτό που ακούγεται στην Ελλάδα, αυτό που κάποιοι νομίζουν ότι πάω στο εξωτερικό και τα πράγματα θα είναι όλα στρωμένα το κόκκινο χαλί και όλα θα είναι εύκολα. Όχι, δεν γίνεται αυτό, δεν σημαίνει. Δεν είναι τόσο εύκολο. Ανέβηκα στην Αγγλία τον Νοέμβριο του 2007. Τότε ήταν αρκετά εύκολα τα πράγματα. Να σκεφτείς ότι όταν ανέβηκα από την Ελλάδα στην Αγγλία, πριν ανεβώ ακόμα στην Αγγλία, είχα ψάξει για κάποιες δουλειές, είχα στείλει αιτήσεις και όταν ανέβηκα στην Αγγλία είχα κανονίσει 4 συνεντεύξεις. Πήγα σε αυτές τις 4 συνεντεύξεις, με πήραν και στις 4 και διάλεξα και πήγα σε μία από αυτές. Οπότε ήταν πολύ εύκολο. Από τη στιγμή που ανέβηκα μέχρι τη στιγμή που ξεκίνησα να δουλεύω, μου πήρε 19 μέρες. Αυτό το είπες τώρα, έχουν αλλάξει τα πράγματα δηλαδή? Πολύ, δραματικά, ναι. Πολύ πιο δύσκολο. Σαφέστατα. Καταρχάς η μισθή είναι τελείως διαφορετική από τους μισθούς που παίρναμε εμείς τότε όταν ξεκινούσαμε. Έχουν πέσει δηλαδή. Πολύ.
Και επίσης είναι και πολύ μεγαλύτερη δυσκολία να βρεις μια δουλειά. Δηλαδή, ακούω περιστατικά Ελλήνων συναδέλφων οι οποίοι ανεβαίνουν πάνω και τους παίρνει 4, 5 και 6 μήνες να βρουν δουλειά. Στο τετράμινο λοιπόν που είμαι εδώ, έχω περάσει από συνεντεύξεις σε διάφορα εμπορικά, είτε καφέ εδώ στο κέντρο, αλλά με έχουν ακυρώσει όλα. Ο μόνος λόγος που μπορώ να φανταστώ είναι η γλώσσα. Τώρα δουλεύω σε ένα γραφείο που αναλαμβάνει διάφορες δεξιώσεις, hospitality, staffing και σχετικά. Καλά είναι, κάνω 2-3 μεροκάματα την εβδομάδα. Παράλληλα ψάχνω για κάτι πιο σταθερό, οπουδήποτε, για την ώρα. Αργότερα θα κοιτάξω και κάτι πάνω στον κλάδο, όταν εξασκήσω λίγο το αγγλικό και νιώσω πιο έτοιμη. Το επίπεδο πώς ήταν σε σχέση με Ελλάδα πάνω στη συγκεκριμένη δουλειά που κάνεις? Θα έλεγα ότι ήταν η μέρα με τη νύχτα. Ερχόμενος στην Αγγλία και δουλεύοντας εδώ, ας πούμε, στον τομέα των φωτοβολταϊκών, ξαφνικά βλέπεις ότι υπάρχουν δομές μέσα στην εταιρεία, υπάρχουν διαδικασίες οι οποίες πρέπει να ακολουθηθούν από την αρχή μέχρι το τέλος, την παράδοση του έργου, ας πούμε. Τα έργα ήταν σε τελείως διαφορετική κλίμακα, δηλαδή αν μιλήσω για τα έργα που κάναμε στην Ελλάδα, που το πιο μεγάλο μπορεί να ήταν, θα σου πω για παράδειγμα, ας πούμε, 500 κιλοβάτ ή 1 ΜΒ, εδώ πέρα είναι 100 φορές πιο μεγάλη. Δηλαδή η κλίμακα είναι τελείως διαφορετική. Η τεχνογνωσία είναι η ίδια, η λογική, η φιλοσοφία των φωτοβολταϊκών. Το γεγονός ότι ήρθαμε από μια χώρα στην οποία για να έχεις μια δουλειά, καλή δουλειά, ας πούμε, έτσι, δεν πρέπει να είσαι εξειδικευμένος μόνο σε ένα πράγμα, αλλά πρέπει να είσαι ένα πολυμηχάνημα, να ξέρεις να κάνεις και διαπραγματεύσεις, να ξέρεις, ας πούμε, να χειρίζεσαι και τον υπολογιστή, να έχεις τεχνικές γνώσεις, να μπορείς να βγαίνεις στα πεδία, στα φωτοβολταϊκά πάρκα, να καταλαβαίνεις, να είσαι λίγο ηλεκτρολόγος, λίγο λογιστής, λίγο αφεντικό, να είσαι λίγο απ' όλα. Έχοντας αυτό το τεχνικό υπόβαθρο της κατασκευής στην Ελλάδα, ερχόμενος στην Αγγλία, όπου όλα είναι εξειδικευμένα και έχουν ανθρώπους, ας πούμε, μόνο για σχέδιο. Έχουν ανθρώπους που πάνε μόνο στα πάρκα, ανθρώπους που κάνουν μόνο τις μελέτες. Για μένα ήταν πολύ εύκολο να αναρριχηθώ σιγά σιγά, ξεκινώντας από σχεδιαστής και να αλλάζω διαφορετικές θέσεις και βαθμίδες μέσα στην εταιρεία στην οποία αρχικά ξεκίνησα να δουλεύω. Ποιες είναι οι βασικότερες διαφορές που έχεις παρατηρήσει δουλεύοντας στην Ελλάδα από να δουλεύεις εδώ? Μία βασική διαφορά θα έλεγα ότι στην Ελλάδα ίσως κάνουμε τα απλά πράγματα με πολύπλοκο τρόπο. Εδώ γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή βλέπεις πολύπλοκα πράγματα να γίνονται με απλές διαδικασίες. Υπάρχει πρωτόκολλο, υπάρχει σύστημα. Υπάρχει γενικά μια οργάνωση, μια πολύ ορθή δομή που βοηθάει στο να είσαι παραγωγικός. Σαφέστατα τα πράγματα είναι καλύτερα. Με τεράστια διαφορά θα έλεγα στο health and safety. Είναι ένα κομμάτι το οποίο οι περισσότεροι κατασκευαστές στην Ελλάδα θα έλεγα ότι αγνοούν πλήρως. Παραδείγματος χάρη, απλά λογικά πράγματα, ο εργάτης, ο εργαζόμενος στο έργο, στο πεδίο να φοράει γάντια, κράνος, γυαλιά, HVs, high visibility vests, μπότες. Στην ουσία το πώς θα προστατεύσουν τον τεχνίτη και τον οποιοδήποτε εργάζεται σε ένα πεδίο, ώστε να γυρίσει ασφαλής πίσω στο σπίτι του. Κάτι που στην Ελλάδα δυστυχώς δεν το λογαριάζουμε και τόσο πολύ. Και στην ουσία μέχρι και τα ωράρια εργασίας είναι τελείως διαφορετικά. Τα διαλύματα που παίρνουμε στα πεδία τελείως διαφορετικά. Οπότε σίγουρα θα έλεγα ότι ποιοτικά είναι πολύ καλύτερα εδώ πέρα. Κατάλαβα, έχουν κάποια κολλήματα εδώ πέρα. Ακριβώς. Άλλες διαφορές πάνω στο επαγγελματικό? Πολλές διαφορές πάνω στο επαγγελματικό κομμάτι και κυρίως θα έλεγα η αναγνώριση στην δουλειά σου. Παραδείγματος χάρη στην Ελλάδα, πάνω στα φωτοβολταϊκά, επιτύχαμε 185 συνδέσεις, ηλεκτρολογικές συνδέσεις νέων φωτοβολταϊκών έργων, για τις οποίες δεν πήραμε ούτε δραχμή μπόνους. Και ερχόμενοι στην Αγγλία, βάζοντας βέβαια πάρα πολλές ώρες δουλειάς, αν το συμβόλαιό μου είναι 40 ώρες εργασίας, εγώ τουλάχιστον ασχολιόμουν για 90 ώρες τη βδομάδα. Με αποτέλεσμα βέβαια να παράγω και να φέρνω πολύ μεγάλα αποτελέσματα, τα οποία αναγνωρίζονται από την εταιρεία στην οποία εργάζομαι
Με αποτέλεσμα και εγώ να παίρνω τις αυξήσεις μου και τα μπόνους μου ανάλογα με τις υπηρεσίες τις οποίες προσφέρω. Στην Ελλάδα υπάρχει μόνο η ιδιωτική οδοντιατρική. Οι ασφάλειες καλύπτουν ένα πολύ μικρό ποσοστό. Στην Αγγλία είναι το αντίστροφο. Κυρίως δουλεύει το NHS, που είναι το Εθνικό Σύστημα Υγείας της Αγγλίας, και υπάρχουν και private οδοντιατρία, τα οποία είναι λιγότερα όμως, αρκετά λιγότερα. Στην Ελλάδα έχουμε τη διάκριση μεταξύ μηχανικών ΤΕΗ και μηχανικών πολυτεχνείου. Εδώ αυτό στην Αγγλία δεν συμβαίνει. Είσαι μηχανικός ΤΕΗ και είσαι πλήρως αναγνωρισμένος σε αυτή εδώ τη χώρα. Και έχεις τη δυνατότητα που θα είχε ένας μηχανικός πολυτεχνείου στην Ελλάδα. Το κριτήριο το οποίο διαχωρίζει την ικανότητα του μηχανικού εδώ πέρα είναι αν ξέρει να κάνει καλά τη δουλειά του. Και υπάρχουν φορείς οι οποίοι μπορούν να σε πιστοποιήσουν, να περάσει κάποιος έλεγχος ή κάποιες εξετάσεις, οι οποίες αποδεικνύουν την κατάρτισή σου πάνω στο εξειδικευμένο σου κομμάτι ή τομέα και σε αναγνωρίζουν πλήρως. Εδώ περισσότεροι δεν είναι τόσο competitive, δεν έχουν βλέψεις για εξέλιξη γρήγορη όλοι. Σε αντίθεση με μένα που μόλις ήρθα εδώ, ήμουν πεινασμένος για δουλειά και εξέλιξη, που αυτό φάνηκε κατευθείαν. Στο πρώτο τρίμηνο βασικά, μου είχαν ήδη συζητήσει ότι σίγουρα μπορείς να μανατζάρεις άτομα. Και μετά μου κάνανε και άλλη μια προσφορά μετά από 6 μήνες και τελικά είμαι αυτή τη στιγμή στο ρόλο του Software Developer Manager, που σημαίνει απλά διαχείριση προσωπικού και προγραμματισμό. Στο περιβάλλον εργασίας πώς είναι? Πολύ φιλικό, πολύ ήρεμο. Υπάρχει κατανόηση αν έχεις κάποιο πρόβλημα, δεν μπορείς να λύσεις κάποιο πρόβλημα, θα σε βοηθήσει η ομάδα. Όλοι δουλεύουμε σε μια ομάδα. Δεν υπάρχουν, προσπαθούμε να αποφύγουμε να φορτώνεται κάποιος με πάρα πολλή δουλειά. Δηλαδή η δουλειά πρέπει να βγει με την ομάδα και όχι ως one man show. Πάω και τα λύνω όλα μόνος μου. Το καλό με την Αγγλία είναι ότι από εκεί πέρα που δεν το περιμένεις ανοίγονται πόρτες παντού, οπότε είναι πάρα πολύ θετικό. Στην αρχή με δυσκόλεψε ο ρυθμός. Δηλαδή τα χρονοδιαγράμματα εδώ τηρούνται. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Βέβαια μπαίνει σχετικά γρήγορα σε αυτό το κλίμα. Προσαρμόζεσαι επίσης. Γενικότερα κάτι άλλο δεν θεωρώ ότι με δυσκόλεψε. Εδώ πέρα έχουν μια ιδιότητα να δουλεύουν όλοι σαν μια ομάδα. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ πιο οργανωμένα, ρε παιδί μου. Από τη μία, ξέρεις, αυτό ακούγεται σίγουρα, δεν ακούγεται αρνητικό, αλλά όταν έχει συνηθίσει ένα εντελώς διαφορετικό κλίμα, είτε διαβάσματος, είτε παράδοσης εργασιών, είτε εξετάσεων, είτε οτιδήποτε, αυτό το πολύ οργανωμένο στην αρχή σε δυσκολεύει. Εμένα με δυσκόλεψε. Στην Ελλάδα το σύστημα, ας πούμε, που είναι το πανεπιστημίων είναι λίγο πιο χαλαρό. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω το σύστημα. Ίσα-ίσα που η άποψή μου όσον αφορά αυτό είναι ότι το εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδος έχει πολύ μεγαλύτερο εύρος σε σχέση με το σύστημα στην Αγγλία. Το σύστημα. Ενώ τι παίρνεις από το πανεπιστήμιο, από τη μία σχολή, τι παίρνεις από την άλλη. Θεωρώ εδώ το θετικό των Άγγλων είναι ότι έχουν πολύ πιο έντονη την επαφή με την βιομηχανία. Δηλαδή, στο εκάστοτε αντικείμενο ακριβώς, ρε παιδί μου, ναι, που θα σπουδάσεις, οι Άγγλοι έχουν τον τρόπο μετά να σε βάλουν και να το κάνουν πιο πρακτικό. Δηλαδή, τις γνώσεις που θα πάρεις, στην αρχή αρχίζει ένα θεωρητικό πλαίσιο, το οποίο εν συνεχεία γίνεται όλο και πιο πρακτικό και μπορείς να αφομοιωθείς πολύ πιο γρήγορα. Πιστεύω στη βιομηχανία, ας πούμε, εν συνεχεία στη βιομηχανία, στο πεδίο των σπουδών σου. Στην Ελλάδα, από την άλλη, έχεις ένα τεράστιο εύρος γνώσεων, θεωρητικών γνώσεων και υπάρχει βάθος, ξέρω εγώ, στο αντικείμενο των σπουδών, αλλά δεν υπάρχει αυτή η άμεση διασύνδεση με την αγορά εργασίας, η οποία εν συνεχεία σου δημιουργεί και μια ανασφάλεια τύπου ότι εντάξει, τελείωσα τη σχολή μου και τώρα τι, ξέρεις. Είναι κάτι που με οποιονδήποτε φοιτητή να μιλήσει στην Ελλάδα, σου πει αυτό, ότι έχω τελειώσει με τη σχολή μου, αλλά να πάω σε μια εταιρεία να κάνω τι, δεν ξέρω. Ναι, μεν έχω γνώση στο αντικείμενό μου, αλλά δεν ξέρω ακριβώς πώς θα μπορέσω να βοηθήσω μια εταιρεία ή πώς θα μπορέσω να κάνω τη δικιά μου εταιρεία. Άρα δεν έχει το πρακτικό κομμάτι. Το πρακτικό σκέλος είναι εντελώς διαφορετικό. Εδώ, ναι, μεν σου λέω, έχει το θεωρητικό πλαίσιο, αλλά παράλληλα έχει και τώρα πώς παίρνω αυτό το θεωρητικό πλαίσιο και το εισάγω μέσα σε μια βιομηχανία, σε μια εταιρεία, σε ένα γενικότερο κλάδο.
είναι μια μεγάλη αλλαγή είναι αυτή και θετικό κομμάτι. Μετά στο θέμα της οργάνωσης που σου είπα, άμεση επικοινωνία με τους καθηγητές, φιξαρισμένα το πρόγραμμα σχεδόν όλης της χρονιάς, συγκεκριμένες τάξεις, κτίρια, βιβλιοθήκη, άρτια οργανωμένα τα πάντα, άρτια εξοπλισμένα τα πάντα, εξοπλισμός τελευταίας τεχνολογίας κτλ. Εντάξει, βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι εδώ τα πανεπιστήμια είναι και μια τύπου επιχείρηση, ας πούμε, ξέρεις. Δεν είναι μια τύπου επιχείρηση, είναι επιχειρήσεις. Και το αντιλαμβάνεις αυτό, βλέπεις εξέλιξη καθημερινά. Βέβαια, για να υπάρχει εξέλιξη υπάρχουν και κεφάλαια από πίσω. Υπάρχουν τεράστια κεφάλαια, τα οποία τα βρίσκει το πανεπιστήμιο από τους ίδιους φοιτητές. Δηλαδή, ένας μέσος χρόνος, ας πούμε, σπουδών στην Αγγλία, τουλάχιστον από τη δικιά μου μικρή εμπειρία, θεωρώ ότι είναι γύρω στις 10.000 με 11.000 ευρώ. Ένα πολύ μίνιμουμ ποσό, ρε παιδί μου. Άρα, είναι ιδιωτικά όλα. Ναι, από όσο γνωρίζω, τα περισσότερα πανεπιστήμια είναι ιδιωτικά. Βέβαια, περισσότεροι από τους φοιτητές εδώ παίρνουν δάνεια. Δηλαδή, παίρνουν δάνεια από την κυβέρνηση, τα οποία τα αποπληρώνουν με πολύ ευνοϊκούς όρους, σε βάθος χρόνου και μετά, αφού έχουν βρει συγκεκριμένη εργασία και υπάρχει ένας κατώτατος μισθός, μετά αρχίζει και αποπληρώνει το δάνειο με πολύ συγκεκριμένα ποσοστά. Το επίπεδο πώς το βλέπεις εσύ σε σχέση με τα σχολεία στην Ελλάδα? Σε θέμα γενικής εγκυκλοπαιδικής γνώσης, νομίζω ότι στην Ελλάδα στεκόμαστε πολύ ψηλότερα. Δηλαδή, ένα παιδί που πηγαίνει στο γυμνάσιο ή στο λύκειο στην Ελλάδα έχει πολύ καλύτερο επίπεδο σε γενικές γνώσεις, στα μαθηματικά, στη φυσική, σε όλες τις επιστήμες τα λέγαμε, στα αντικείμενα, στα γνωστικά, από το αντίστοιχο παιδί που είναι εδώ. Εδώ, για να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο, πρέπει να πας σε ένα πολύ καλό ιδιωτικό σχολείο, να δαπανίσεις πάρα πολλά χρήματα, προκειμένου να φτάσεις σε ένα αντίστοιχο επίπεδο με αυτό που έχουμε στην Ελλάδα. Από την άλλη, είναι πολύ πιο οργανωμένο. Υπάρχει απίστευτη οργάνωση στα σχολεία. Υπάρχει μεγάλο ποσοστό ανεξαρτησίας. Τα σχολεία μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Έχουν κάποιον έλεγχο από την κυβέρνηση, αλλά είναι και ανεξάρτητα. Εργαστήρια δικά τους, διάφορες εκδρομές, πειράματα, δηλαδή πράγματα πάνω στην έρευνα που είναι, σε αυτά τα θέματα είναι πολύ καλύτερα. Παρ' όλα αυτά, το επίπεδο είπες είναι καλύτερο στην Ελλάδα. Ναι, μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση ότι ένα παιδί Δευτέρας Λυκείου εδώ δεν θα ξέρει τα μαθηματικά που έχει κάνει ένα παιδί της Δευτέρας Γυμνασίου στην Ελλάδα. Είναι λόγω προγράμματος δηλαδή? Λόγω σχολικού προγράμματος, ναι, ακριβώς. Πολλά από αυτά που στην Ελλάδα κάνουμε εμείς στο Λύκειο, αυτοί τα κάνουν στο Πανεπιστήμιο. Αυτό πώς το κρίνεις εσύ? Έχουν πιο στοχευμένη παιδεία. Τους ενδιαφέρει περισσότερο να εξειδικεύονται και από πολύ μικρή ηλικία το σχολείο είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό περιβάλλον. Ήδη από την ηλικία των 5 χρονών τα παιδιά δίνουν συνέχεια εξετάσεις και χτίζουν ένα βιογραφικό. Οι βαθμοί που παίρνουν ήδη από την ηλικία των 5, των 6, των 7 μέχρι τα 18 μετράνε αργότερα για την εισαγωγή στο πανεπιστήμιο. Κάνουν πάρα πολλά έξτρα εξωσχολικά μαθήματα ή δραστηριότητες, τα οποία συνυπολογίζονται για να μπουν στο πανεπιστήμιο. Αλλά γενικά τα παιδιά έχουν φοβερά κίνητρα και υπάρχει ένας φοβερός ενθουσιασμός. Από την άλλη, βέβαια, υπάρχει και τίμημα και είναι πολύ υψηλό, χάνουν την παιδικότητά τους. Δηλαδή, από πολύ μικρή ηλικία υπάρχει φοβερό άγχος εξετάσεων, υπάρχει η βαθμοθυρία, πρέπει οπωσδήποτε να πιάσουν τους υψηλούς βαθμούς και τα παιδιά φτάνουν σε σημείο Σάββατα, Κυριακές, απογεύματα να είναι αφοσιωμένα στις δραστηριότητες για το σχολείο, είτε με ιδιαίτερα μαθήματα είτε με διάβασμα. Θετικά είναι ότι σε σέβονται, ότι αν δουν ότι αξίζεις, ότι προσπαθείς, αυτό το εκτιμούν και το αγκαλιάζουν και φροντίζουν να σου ανοίγουν και πόρτες και σου δίνουν ευκαιρίες. Όχι ότι η αξιοκρατία που υπάρχει εδώ είναι απόλυτη, υπάρχουν και σαφώς και περιπτώσεις που υπάρχουν και οι γνωριμίες παίζουν ρόλο και οι δημόσιες σχέσεις, αλλά σε γενικές γραμμές σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από την Ελλάδα. Αν δουν λοιπόν σε οποιοδήποτε τομέα, όχι μόνο στη δουλειά μου πάνω, ότι προσπαθείς και ότι αξίζεις να σου ανοίξουν πολλές πόρτες και θα παρουσιαστούν πολλές ευκαιρίες. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί πάντα παίρνεις μια βοήθεια από εκεί που δεν το περιμένεις. Αυτό είναι που μου αρέσει περισσότερο και το γεγονός ότι τα ελληνικά, στη δουλειά μου πάνω δηλαδή, ότι γίνεται ένα αντικείμενο πολύ δημοφιλές και βλέπω ότι όλο ένα και περισσότεροι και ενήλικες, όχι μόνο παιδιά, γιατί διδάσκω και σε ενήλικες, έχουν αυτή την αγάπη για την Ελλάδα, ταξιδεύουν συχνά στην Ελλάδα, πολλοί από αυτούς έχουν σπίτια κάτω και ο ζήλος είναι πάρα πολύ μεγάλος. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ.
flying through the faraway towns. Now war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Είσαι ικανοποιημένος με αυτή τη δουλειά? Ναι, είμαι αρκετά ικανοποιημένος με το ωράριο, ικανοποιημένος με τις απολαβές και γενικότερα με το ότι μπορείς να αναδειχθείς άμα είσαι καλό στη δουλειά σου και έχεις πολλές προοπτικές στο να κάνεις αυτό που θες. Πάρα πολύ ικανοποιημένος. Ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Η αντιμετώπιση εδώ, η όλη αντιμετώπιση είναι πολύ διαφορετική. Υπάρχουν πάρα πολλές προοπτικές. Άμα θέλεις να προχωρήσεις, να δεις κάτι διαφορετικό. Οι άνθρωποι είναι πολύ πιο ανοιχτοί και δεν υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση ότι είσαι νέος και θα πρέπει να περάσεις 15 χρόνια κάνοντας μικρές εργασίες μέχρι να μπορέσεις και εσύ να φτάσεις κάποια στιγμή να δείξεις τι μπορείς να κάνεις. Εδώ έρχεσαι και κατευθείαν έχεις τη δυνατότητα να κάνεις κάτι για να αποδείξεις ποιος είσαι και τι μπορείς να κάνεις. Με τη δουλειά μου τα πάω καλά. Δόξα τω Θεώ, υπάρχει πολλή δουλειά και σίγουρα θα έχετε παρατηρήσει με τις βόλτες που κάνετε στο Λονδίνο αυτές τις μέρες ότι το Λονδίνο βρίσκεται σε πλήρη ανάπτυξη. Σε κάθε γωνία υπάρχει και ένας γερανός. Οπότε στο κατασκευαστικό τουλάχιστον τομέα υπάρχει πάρα πολλή δουλειά. Και τα λεφτά είναι, πιστεύω, καλά για τη δουλειά. Φυσικά σε εκτιμούν περισσότερο από την Ελλάδα, οπότε αυτό που έχεις σπουδάσει ανταμείβεται. Είμαι ικανοποιημένος γιατί εδώ σου δίνει τη δυνατότητα πραγματικά να δουλέψεις όπως το φαντάζεσαι. Όλα γίνονται σε μεγαλύτερη κλίμακα, υπάρχει καινοτομία, υπάρχουν έργα τα οποία αποτελούν ορόσημο, ας πούμε, για τη χώρα, βραβευμένα έργα διεθνώς. Το εργασιακό περιβάλλον είναι πάρα πολύ καλό. Υπάρχει μια πολυπολιτισμικότητα και στη χώρα γενικότερα, αλλά και στον εργασιακό τομέα. Οπότε και οι Άγγλοι είναι συνηθισμένοι σε αυτό, σου συμπεριφέρονται πολύ φιλικά και βρίσκεις τον δρόμο σου. Δηλαδή δεν βουτάς απλά σε κάτι άγνωστο και μένεις μόνος σου. Υπάρχουν άνθρωποι γύρω σου να σου δώσουν την κατεύθυνση και να σου δείξουν πώς δουλεύει πραγματικά το σύστημα εδώ. Και προσαρμόζεσαι σχετικά γρήγορα. Ναι, είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Ύστερα από αρκετά χρόνια έφτασα πια σε ένα σημείο να πω ότι είμαι χαρούμενος. Εντάξει, και μισθολογικά δεν μπορώ να πω ότι έχω την απόλυτη σταθερότητα, αλλά σίγουρα αν συγκρίνω τον εαυτό μου με άλλες δουλειές εδώ στην ίδια την Αγγλία, που είναι πολύ πιο χαμηλά αμοιβόμενες. Καλά, για την Ελλάδα θα έλεγα ότι είμαι σε προνομιακή θέση σε σχέση με συναδέλφους που είναι στην Ελλάδα και αγωνίζονται. Για μένα είναι ήρωες αυτοί οι άνθρωποι. Οι Άγγλοι εδώ πώς θα δεχτήκανε? Η Αγγλία είναι μια φιλική χώρα. Είναι ανοιχτή στους μετανάστες, τουλάχιστον μέχρι πριν λίγο καιρό. Έχουν μάθει, είναι στην κουλτούρα τους η πολυπολιτισμικότητα, λόγω της παλιάς τους ιστορίας, ας πούμε, που ήταν και αυτοκρατορία, Ινδία, Κίνα, ας πούμε, είχαν εσωτερική μετανάστευση, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο τους ξενίζει. Και δεν υπάρχει κανένας διαχωρισμός άμα είσαι ντόπιος, άμα είσαι ξένος, από πού έρχεσαι, ποιος είσαι, δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Τους ενδιαφέρει να κάνεις τη δουλειά σου, να την κάνεις καλά και να μην ενοχλείς. Εννοώ, ας πούμε, να μην κάνεις παρανομίες, να μην κάνεις τέτοια πράγματα. Όπως πιστεύω σε κάθε χώρα. Είναι πάντα δεκτική σε οτιδήποτε είναι ξένο και το σέβεται και το αγαπάει και το αγκαλιάζει, δεν το κρίνει, ούτε το απορρίπτει. Και αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο. Ναι, δεν αισθάνεσαι ότι είσαι ξένος. Υπάρχει δυνατή φιλία με τους περισσότερους στην εταιρεία, δηλαδή μπορείς να σηκώσεις το τηλέφωνο και να ζητήσεις βοήθεια και θα έρθει κάποιος να σε βοηθήσει. Δεν είναι απρόσωποι, δεν είναι αυτό που ίσως πολλοί να περιμένουν οι κρυόκολλοι Άγγλοι, οι κρύοι ας πούμε. Δεν είναι έτσι καθόλου, είναι λάθος αυτή η εντύπωση που έχουν οι Έλληνες. Οι Άγγλοι εδώ εμένα με υποδέχτηκαν πολύ θερμά και στα σπίτια τους να πας, έχουν καλέσει το βράδυ και να βγούμε όλοι παρέα και να πάμε εκδρομή παρέα. Οπότε δηλαδή το περιβάλλον είναι πολύ φιλικό, δεν υπάρχουν ρατσιστικά ή ούτε για αστείο. Δεν παίζουν ταμπού εδώ αρχικά. Δηλαδή, κυκλοφορείς, πας σε κάποια δημόσια επιχείρηση και σε εξυπηρετεί τύπησα με τατού και piercing. Στην Ελλάδα αυτός είναι λόγος, ας πούμε, να σε απορρίψουν, να μην πάρεις κάποια θέση λόγω εμφάνισης. Εδώ δεν υπάρχουν αυτά, όλοι είμαστε ίσοι. Φωτογραφίες δεν ζητάνε πολλές φορές τα βιογραφικά.
όπως στην Ελλάδα, ας πούμε, που σου ζητάνε διαστάσεις, μπορεί, ύψος και χαρακτηριστικά. Εδώ αυτά δεν παίζουν. Η σχέση μου με τους Άγγλους είναι πολύ καλή. Γενικά οι Άγγλοι είναι συνηθισμένοι με αυτή την πολυπολιτισμικότητα, οπότε και εσύ είσαι ένα κομμάτι αυτής. Δεν έχεις αντιμετωπίσει κανένα ρατσισμό, οπότε τίποτα? Όχι, ούτε το παραμικρό. Σε γενικές γραμμές η αντιμετώπιση από τους περισσότερους Άγγλους είναι εντάξει. Δηλαδή παρά το γεγονός ότι είμαστε μετανάστες εδώ πέρα, σε αντιμετωπίζουν σαν ίσο προς ίσο. Δεν μπορώ όμως να μην πω ότι υπάρχουν και κάποια περιστατικά όπου μπορείς να βιώσεις και κάποιο κοινωνικό ρατσισμό από τους Άγγλους. Όπως. Δηλαδή ξαφνικά βρίσκεσαι σε ένα ρόλο ο οποίος είναι πιο διοικητικός και είσαι μετανάστης και αυτός είναι Άγγλος στη χώρα του. Γιατί εσύ να είσαι αυτό το ρόλο? Δεν τον θέλουν να ζουν. Δεν τους αρέσει. Μόλις πριν από λίγους μήνες, στις 23 Ιουνίου του 2016, σε δημοψήφισμα που πραγματοποιήθηκε στη Μεγάλη Βρετανία, ψηφίστηκε με 51,89% η αποχώρηση της χώρας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το αποτέλεσμα του Brexit βασικά μας ξάφνιασε όλους. Εγώ θα σου πω ένα περιστατικό. Στην εταιρεία την οποία δουλεύω υπάρχουν δύο άτομα τα οποία είναι πρώτης γενιάς μετανάστες στην Αγγλία, είναι από Κροατία και Γαλλία. Αυτοί ψηφίσαν να φύγουμε από την Ευρώπη, όπου έχουμε και έναν Άγγλο ο οποίος είναι Άγγλος στην εθνικότητά του και ήταν ο μόνος ο οποίος ψήφισε να μείνει στην Ευρώπη. Δεν μπορώ να σου κρύψω ότι τις πρώτες μέρες που βγήκαν τα αποτελέσματα του Brexit και όλοι οι συνάδελφοι οι οποίοι δεν είμαστε από την Αγγλία, νιώσαμε ξαφνικά ότι δεν είσαι ευπρόσδεκτος σε αυτή τη χώρα. Έστω για λίγο, έστω για 5 μέρες, ας πούμε, επικρατούσε αυτό το συναίσθημα μέσα στο γραφείο. Ότι ξαφνικά δεν είμαστε και τόσο ευπρόσδεκτοι. Εσύ πιστεύεις ότι θα σε επηρεάσει κάπως αυτό, άμα συμβεί, γενικά? Εμένα προσωπικά δεν θα με επηρεάσει καθόλου. Δηλαδή θα το δεχθώ κιόλας. Δηλαδή, αν ξαφνικά αύριο το χειρότερο σενάριο είναι παιδιά πρέπει να φύγετε, θα φύγουμε. Τι να κάνουμε. Ή μπορείς να ξεκινήσεις να μπεις στη διαδικασία να κάνεις κι εσύ μια αίτηση για βίζα. Αν θέλεις να μείνεις στην Αγγλία, να μείνεις. Νομίζω ότι οι Άγγλοι θα χρησιμοποιηθούν πλέον σαν αποδομπιαίος τράγος για να τους τιμωρήσουν οι Ευρωπαίοι, για να δώσουν ένα παράδειγμα προς αποφυγή για τις άλλες χώρες. Δεν υπήρχε λόγος να γίνει το Brexit, ήταν τελείως λανθασμένη απόφαση κατά την άποψή μου. Κανείς, ειδικότερα στην Ελλάδα, γουστάρει την Ευρωπαϊκή Ένωση και εγώ, αλλά οι Άγγλοι το κάνουν κυρίως για άλλους λόγους, είτε ήταν για μεταναστευτικούς λόγους, επειδή δεν θέλουν άλλους μετανάστες και πιστέψαν ότι με το που θα γίνει το Brexit θα φύγουν όλοι οι Ευρωπαίοι την επόμενη μέρα και όλοι οι μετανάστες από την Αγγλία, γιατί μίλησα με κόσμο που πραγματικά το πίστευε αυτό, που στην ουσία οι ξένοι στηρίζουν την οικονομία τους, με αποτέλεσμα η λίρα να υποβαθμιστεί πάρα πολύ και να μπουν στο ευρώ χωρίς να είναι στο ευρώ. Στην ουσία πλέον θα φτάσουν στο τιμία με το ευρώ, οπότε θα έχουν το ίδιο νόμισμα. Αμοιβόμενο σε λίρες, ένιωθα ότι είχα ένα δυνατό χαρτονόμισμα που έβγαινα έξω είτε στην Ευρώπη, πίσω στην Ελλάδα ή στην Αμερική, και αυτό δεν υπάρχει πια. Σαφέστατα βλέπεις πολύ κόσμο να αναρωτιέται το τι θα γίνει. Είμαστε όλοι με την απορία. Πραγματικά κανείς δεν γνωρίζει. Ούτε οι ίδιοι οι Άγγλοι, ούτε κανείς πραγματικά δεν γνωρίζει το τι θα συμβεί. Μεν λιγενέστε. Ερωτήσεις γίνονται προς τους ανωτέρους μου, το τι βλέπετε να γίνεται κτλ. Οι απαντήσεις που παίρνουμε είναι ότι υπάρχουν πολλοί ήδη εργαζόμενοι οι οποίοι εργάζονται με βίζα. Οπότε, αν θα αλλάξει κάτι, ίσως θα είναι κάποιο καθεστώς βίζας, το οποίο θα πρέπει να προνοούμε για να έχουμε πρωτού έρθουμε στην Αγγλία ή να μας το παρέχει ο εργοδότης. Ο βασικός λόγος που ψήφισαν τον Brexit ήταν λόγω των μεταναστών, ότι δεν θέλαν άλλους ξένους στη χώρα. Οπότε αυτό με κάνει λίγο να σκέφτομαι μήπως πλέον δεν είμαι ευπρόσδεκτη. Έχεις δεχτεί εσύ κάποια τέτοια συμπεριφορά, ας πούμε? Όχι, ποτέ. Σε έχουν κάνει να το νιώσεις αυτό ποτέ? Όχι, ποτέ. Είναι πολύ φιλόξενη εσύ. Είναι πάρα πολύ φιλόξενη. Ζούμε σε ένα μέρος που έχει πολλούς ξένους, στο Milton Keynes. Ζούμε όλοι πάρα πολύ αρμονικά. Οι γείτονες μας είναι Άγγλοι, μας δέχονται όλοι, έχουμε πάρα πολύ καλή σχέση με όλους. Στο σχολείο είμαι η μοναδική ξένη καθηγήτρια και θεωρώ ότι με εκτιμούν και με σέβονται σαν να ήμουν Αγγλίδα, ας πούμε. Δεν μπορούμε τον ίδιο τρόπο. Μπορεί και περισσότερο.
Πιστεύω ότι πολλοί κόσμος ψήφισε μόνο και μόνο για να δηλώσει την αντίδρασή του, μια αρνητικότητα απέναντι στην κυβέρνηση, να πει ένα όχι, να πει για τα προβλήματά μας φταίτε εσείς και να δώσει μια αρνητικότητα. Έγιναν διάφορα πράγματα στην πολιτική σκηνή της χώρας, τα οποία επηρεάσανε αυτό το αποτέλεσμα, αλλά πιστεύω ο κύριος λόγος ήταν η μαζική μετανάστευση μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση από την καινούργια διεύρυνση, ας το πούμε. Από τις χώρες που λέγονται Α8, δηλαδή είναι οι χώρες οι οποίες μπήκαν από το πρώην Ανατολικό Μπλοκ. Με το που μπήκαν αυτές οι χώρες μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση έγινε μια τεράστια μετακίνηση πληθυσμών. Για παράδειγμα, ας πούμε, μέσα σε σχεδόν 4 χρόνια ο πληθυσμός, ας πούμε, της Πολωνίας ή της Τσεχίας στην Αγγλία ανέβηκε κατά 300-400%. Έχουν φτάσει, ας πούμε, πλέον είναι 2-3 εκατομμύρια Πολωνία, ας πούμε, έχουν πολωνικές κοινότητες. Το οποίο ήταν κάτι πολύ γρήγορο. Δεν είναι ότι είναι κακό, ας πούμε, λέμε οι Πολωνοί ο ένας ή ο άλλος. Και η Ισπανία, ας πούμε, και οι Ιταλοί που είναι μεγάλες χώρες, έχουν και αυτές πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό στην Αγγλία πλέον. Απλά ήταν πολύ γρήγορο. Αυτή ήταν η διαφορά και αυτό πιστεύω ξένησε τον ντόπιο πληθυσμό, ο οποίος είπε ότι εντάξει, άμα συνεχίσουμε σε αυτούς τους ρυθμούς, δεν υπάρχει τρόπος να ελέγξουμε το τι γίνεται, ας πούμε, στο κοινωνικό δίκτυο. Γιατί αυτό είναι η διαφορά στην Αγγλία, είναι ότι υπάρχει ένα κοινωνικό δίκτυο ασφαλείας, το οποίο πριμοδοτεί κάποιες καταστάσεις. Δηλαδή, άμα είσαι άνεργος, έχεις και επίδομα εξέβρεσης εργασίας και το σπίτι σου κτλ. Οπότε πιστεύανε ότι με όλη αυτή την ροή ανθρώπων δεν θα μπορούσαν να τα αποσέλθουν σαν χώρα. Από άποψη διασκέδαση, η αλήθεια είναι ότι μπορείς να βρεις ό,τι φαντάζεσαι. Δηλαδή, πολλά μεγάλα συγκροτήματα, τραγουδιστές, μπορείς ανά πάσα στιγμή να έχεις πρόσβαση σε μεγάλες καλλιτεχνικές εκθέσεις, σε γκαλερί, θέατρα. Έχεις πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία όσον αφορά το φαγητό. Δηλαδή, μπορεί να έχεις την δυνατότητα να εξερευνήσεις γεύσεις από την Αφρική, από την Ταϊλάνδη, από την Κίνα, από την Ελλάδα, από την Ιταλία, την Πορτογαλία, Τζαμάικα, από όλο τον κόσμο. Οι Άγγλοι πίνουν πολύ, οπότε βγαίνεις από τις 6 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά δηλαδή, έρχεσαι, αλλάζεις και πας στην pub κατευθείαν. Δεν είναι όπως στην Ελλάδα που βγαίνουμε στις 12 το βράδυ και πρέπει να κάτσουμε 6 ώρες όλη νύχτα. Δεν χάνεις χρόνο εδώ καθόλου. Όχι. 6 ώρα από τη δουλειά, ντύνεσαι και πας στην pub. Οπότε μέχρι τις 8-9 έχει πιει τόσο ποτό ο κόσμος, ξέρω εγώ, που είναι όλοι είναι έτοιμοι και φάτι. Δεν υπάρχει δηλαδή. 10 η ώρα θα πάνε στο κλαμπ, θα κάτσουν 2-3 ώρες εκεί, θα πιούνε κι άλλο και μετά 1-2 η ώρα έχουν φύγει όλοι, έχουν πάει στα σπίτια τους. Δηλαδή είναι 6 ώρες πίσω από ότι εμείς, που εμείς βγαίνουμε στις 12. Εντάξει, για καθημερινή ίσως είναι και πιο σωστό από τη στιγμή που δουλεύεις το πρωί. Είναι πιο σωστό, ναι. Είναι πιο σωστό, αλλά το κάνουμε και το Σαββατοκύριακο. Βέβαια, μπορείς να κάτσεις μέχρι τις 3-4 το βράδυ. Πάει. Όλοι, ναι, πάει σίγουρα. Εδώ στο Μπάνμπουρι μέχρι τις 4 ώρα το βράδυ τα κλαμπ είναι ανοιχτά. Εντάξει, η διασκέδαση σίγουρα δεν είναι σαν την Αθήνα, ούτε σαν την Καλαμάτα, δεν υπάρχουν αυτά, αλλά απ' την άλλη σου δίνει άλλα η χώρα. Και δεν μπορώ να πω ότι δεν περνάω καλά όταν βγαίνω έξω, ότι δηλαδή δεν μου αρέσει. Τα τελευταία 4 χρόνια οι Άγγλοι ανακαλύψαν την κουλτούρα του καφέ. Οι καφετέριες ξεπτικούν παντού. Όχι, είναι μια πόλη. Όχι, ήταν τσάι. Τσάι και μόνο τσάι. Τσάι και συμπάθεια, ναι. Ισχύει. Ναι, πραγματικά υποφέραμε. Όλοι οι Έλληνες δηλαδή της παρέας δεν είχαμε ένα μέρος να πάμε κάπου να μαζευτούμε, να πούμε ένα καλό καφέ και να συζητήσουμε, να πούμε τα νέα μας. Το χάνουν λίγο στο θέμα του ποτού. Οι Άγγλοι σαν λαός δεν είναι λαός που ξέρουν να πίνουν. Και αν είσαι βρεθεί στο δρόμο τους ή στο χώρο τους την ώρα εκείνη, καλύτερα να λείπεις, να είσαι μακριά. Γιατί μπορεί από το να κινδυνεύσεις μέχρι να δεις και να ακούσεις πράγματα που δεν θα σου αρέσουν. Εδώ είναι μια κοινωνία πιο μικρή από το Λονδίνο. Η διασκέδαση πώς είναι? Δεν είσαι κάτω με τον Kings, έχει τα μπαρ του, έχει τα κλαμπ του, έχει οτιδήποτε τέλος πάντων χρειάζεται για να διασκεδάσει, σινεμά, έχει ένα από τα μεγαλύτερα καζίνα νομίζω στην Αγγλία. Αυτό που είναι λίγο διαφορετικό είναι ότι η ζωή εδώ πέρα είναι λίγο πιο ήρεμη, δεν έχει τόσο έντονους ρυθμούς όπως έχει το Λονδίνο
Και άμα χρειάζεσαι κάτι που δεν το βρίσκεις, σίγουρα δεν έχει την ποικιλία του Λονδίνου και δεν είναι τόσο μεγάλο, δεν είναι 12 εκατομμύρια όπως το Λονδίνο. Πάντα μπορεί να πας στο Λονδίνο, το οποίο είναι μισή ώρα μακριά. Υπάρχουν πολλά πάρκα, υπάρχουν πολλές βόλτες, υπάρχει αυτός να πας για ένα περίπατο, ας πούμε, που δεν θα το έκανες τόσο εύκολα στην Αθήνα. Από άποψη διασκέδασης, πώς είναι εδώ πέρα στο Birmingham? Είναι μεγάλη πόλη, έχει πάρα πολλές επιλογές. Μπορείς να πας, ας πούμε, από μια απλή βόλτα στο πάρκο μέχρι να πας σε μια συναυλία, ας πούμε, τον Prodigy με 40.000 κόσμο. Δηλαδή, έχει τα πάντα. Έχει από πίστες αυτοκινήτων, να πάρεις το αυτοκίνητό σου για να μπεις μέσα και να κάνεις βόλτες, μέχρι, τι να σου πω τώρα, μέχρι MMA, ας πούμε. Να πας να δεις να παίζουν ξύλο. Έχει ό,τι θέλεις. Από διασκέδαση για όλα τα γούστα. Τα ωραία είναι λίγο διαφορετικά, ειδικά μεσοβδόματα. Ο κόσμος δεν ξενυχτάει δηλαδή τόσο πολύ. Πρέπει να πάει στη δουλειά του την επόμενη μέρα. Από εκεί και πέρα αγαπάνε πολύ τις τέχνες. Πολύ μουσική, πολλές εκθέσεις. Όσο έχεις διάθεση δηλαδή να δεις καινούργια πράγματα, όλα είναι μια χαρά, ναι. Μεγάλη πόλη το Μάντσεστερ. Η διασκέδαση πώς είναι? Εντάξει, η διασκέδαση, φαλιράκι, ξέρω εγώ, μάλια. Τέτοια κατάσταση. Η κατάσταση είναι τέτοια, ξέρεις τι, το ωραίο σε αυτό είναι ότι τα έβλεπες στην Ελλάδα ή τα βλέπουμε στην Ελλάδα. Και ξέρεις, έχουμε αυτή τη νεοελληνίστικη, ρε παιδί μου, όπως και εγώ και ο καθένας που δεν έχει έρθει στην Αγγλία και δεν το έχει δει, ότι κοίτα οι Άγγλοι, ξέρω εγώ, οι μίζεροι που δουλεύουν όλο τον χρόνο και έχουν τη βροχή και τη μαυρίλα και έρχονται στην Ελλάδα μας και πίνουνε και τα σπάνε όλα. Είναι στην κουλτούρα αυτών των ανθρώπων, ρε παιδί μου. Δεν είναι ότι δεν σέβονται τη χώρα μας. Έτσι είναι και εδώ. Ναι, οι άνθρωποι όπως εμείς, ας πούμε, έχουμε ότι θα τελειώσω τη δουλειά και επειδή έχει ωραίο καιρό και είναι Τετάρτη και είμαι Ελλάδα cool, θα πάω για μια μπύρα. Εδώ πέρα δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή, εδώ θα είσαι Δευτέρα με Παρασκευή στη δουλειά. Παρασκευή, Σάββατο θα διασκεδάσεις. Εντάξει, θα διασκεδάσουν σε ακραίο βαθμό. Δηλαδή. Ξεφτιλίζονται. Ναι, θα ξεφτιλιστούν. Εντάξει, εγώ τους απολαμβάνω. Δηλαδή, καθείς με τα γούστα του, ρε παιδί μου. Αν θέλει. Να ακολουθείς. Θα ακολουθήσω, δηλαδή. Δεν είμαι και από τους τύπους που θα πω όχι. Έχει μαγαζιά πάντως, έχει αρκετές περιοχές γενικότερα. Είναι ωραία πόλη, είναι ήσυχη πόλη, ασφαλής, πολύ πιο ασφαλής από ό,τι ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Γενικότερα έχουν ηρεμήσει τα πράγματα και χτίζουν γενικότερα πολλές καινούργιες οικοδομές, πολλά καινούργια μαγαζιά, κυκλοφορεί χρήμα στο Manchester. Το καλό με την Αγγλία, το καλό με το Manchester συγκεκριμένα, παρότι δεν είναι εκεί η πρωτεύουσα, λαμβάνουν χώρα εδώ διάφορα events, συναυλίες, δεν σταματάει ποτέ. Απολαμβάνεις να είσαι εδώ, δεν βαριέσαι. Ακόμα και αν δεν σε ψήνει η φάση της pub, πάντα θα παίζει κάποια εναλλακτική. Τι έχει γίνει εδώ? Έχουν γίνει πολλά και ωραία πράγματα, εκ των οποίων ένα είναι η μουσική. Πώς προέκυψε? Προέκυψε σχετικά εύκολα. Πριν ένα χρόνο περίπου μετακόμισα από Bristol Birmingham και ήθελα να ψαχτώ μουσικά. Αναζητούσα την αλληλεπίδραση και μέσω ενός site που αφορά μπάντες και μουσικούς βρήκα τους αντίστοιχους ανθρώπους και καταλήξαμε στη συνεργασία αυτή. Έχεις ξανασχοληθεί, έχεις ξανακάνει κάτι παρόμοιο στην Ελλάδα? Κάτι παρόμοιο όχι. Μουσικά δραστηριοποιούμουν στο παρελθόν σε διάφορους χώρους, αλλά tribute band πρώτη φορά. Τα παιδιά τα υπόλοιπα, από πού είναι? Όλοι είναι Άγγλοι, όλοι είναι από το Birmingham και εδώ πέρα ζουν μόνιμα. Εντάξει, η Rage Against the Machine είναι ένα συγκρότημα το οποίο το αγαπάει πολλοί κόσμος, έχει τρομερή απήχηση. Οπότε, σαν ιδέα εξ αρχής ήταν αρκετά υποσχόμενη. Βέβαια και αρκετά μεγάλη ευθύνη, γιατί να κάνεις tribute band Rage Against the Machine θέλει τρομερή προσπάθεια και πολλή συγκέντρωση πάνω σε αυτό που κάνεις. Πήγε πάρα πολύ καλά και αυτό μας έδωσε έξτρα όθηση. Είχαμε
τρομερή απήχηση από τον κόσμο, ειδικά μετά το τέλος του κάθε φεστιβάλ, του κάθε live. Ερχόντουσαν, μας αγκαλιάζανε, μπράβο παιδιά. Και συνεχίστε, αυτό ξέρεις. Για ένα μουσικό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Καταρχάς ο κόσμος εδώ αγαπάει τις τέχνες και ιδιαίτερα τη μουσική. Και κάθε πόλη εδώ στην Αγγλία και στο Ηνωμένο Βασίλειο γενικότερα έχει την τιμή να έχει βγάλει σπουδαίες, τεράστιες μπάντες. Ειδικά στο Birmingham έχουμε τους Black Sabbath, Judas Priest, Duran Duran, Editors, συγκροτήματα τα οποία ακολουθούν παγκόσμια πορεία και καριέρα. Όλος ο κόσμος τους ξέρει. Κάποιοι Έλληνες αγαπάνε πολύ ορισμένες από αυτές τις μπάντες. Και το εντυπωσιακό ήταν ότι ξεκινώντας το εγχείρημα, ο κόσμος το αγκάλιασε. Δηλαδή και μόνο στην ιδέα ότι θα έβγαινε αυτή η προσπάθεια από το Birmingham, είχε τρομερή απήχηση. Ήρθαν άνθρωποι από άλλα συγκροτήματα, παράγοντες οι οποίοι ασχολούνται με μπάντες και μας αγκαλιάσανε να το στηρίξουμε παιδιά. Όταν θα είστε έτοιμοι να το προμοτάρουμε ανάλογα, να βγει και πιο έξω, να το κάνουμε όσο μεγαλύτερο γίνεται. Τώρα βρίσκεται σε μια φάση η οποία τελειώνει για το 2016 και κλείνουμε ήδη συναυλίες για το 2017 όπου ετοιμάζουμε ένα tour σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο με κάποιες προϋποθέσεις να επεκταθεί και προς ευρωπαϊκές πρωτεύουσες και χώρες. Σκέφτεστε κάποια στιγμή να κάνετε κάτι άλλο, κάτι δικό σας, ας πούμε, ίσως? Με τα συγκεκριμένα άτομα δεν έχουμε συζητήσει κάτι. Τώρα σε προσωπικό επίπεδο υπάρχει κάτι που τρέχει παράλληλα, σε αρχικό στάδιο ακόμα και αφορά περισσότερο στιχουργικά. Ετοιμάζω δηλαδή στίχους για ένα μουσικό project το οποίο θα αρχίσει να τρέχει στην πορεία και παράλληλα με αυτό ετοιμάζω και μια ποιητική συλλογή. Η ποιητική συλλογή ονομάζεται «Απ' τη ρίζα» και η κεντρική ιδέα του βιβλίου είναι ο άνθρωπος, ο συντεταγμένη, ο οποίος κουβαλά τη ρίζα του, όπως ο καθένας από εμάς, και με αυτή τη ρίζα γεύεται τα χώματα της γης. Είσαι τόσα χρόνια εδώ, σκέφτεσαι καθόλου να γυρίσεις πίσω κάποια στιγμή? Θα γίναγα, άμα έπαιρνα σύνταξη κάποια στιγμή, θα ήθελα να γυρίσω σε ένα νησί, να πάω σε ένα βουνό, σε ένα χωριό, να μείνω. Αλλά όπως είναι η παρούσα φάση δεν θα γίναγα, δηλαδή δεν θα πήγαινα να μείνω σε μια πολυκατοικία στην Αθήνα. Δεν ξέρω αν θα γυρνούσα στην Ελλάδα, να σου πω την αλήθεια, στο άμεσο μέλλον, λόγω της κατάστασης που επικρατεί στην Ελλάδα. Βέβαια τώρα είπαμε έχουμε μια κατάσταση εδώ πέρα με το Brexit, δεν ξέρουμε ακριβώς τι θα γίνει, οπότε όλα τα σενάρια είναι ανοιχτά. Αν με ρωτούσες αν θα γυρνούσα αύριο, όχι δεν θα γυρνούσα, θα γυρνούσα πολύ αργότερα. Προφανώς όταν θα πάρω σύνταξη, να πάω σε ένα νησί και να ησυχάσω. Ως τώρα δεδομένα πάντα λέω ένα χρόνο ακόμα, να καθίσω ένα χρόνο ακόμα και βλέπουμε. Αλλά πολλοί φίλοι μου λένε, όταν κατεβαίνω στην Ελλάδα, μου λένε θα είσαι τρελός άμα σκέφτεσαι να γυρίσεις. Τους λέω αν όμως κάτι αλλάξει ή κάτι βρεθεί, θα το σκεφτόμουν σοβαρά να γυρίσω. Βέβαια, τα πράγματα ως έχουν δεν σου αφήνουν πολλά περιθώρια. Αλλά μένουμε εδώ. Οι αποστάσεις είναι σχετικές. Πια πηγαίνοντας και ταξιδεύοντας τόσο συχνά, δεν μου φαίνεται και τόσο δύσκολο. Και αν ξέρεις, ας πούμε, και το προγραμματίσεις και νωρίς, δεν είναι και μεγάλο το κόστος. Δυστυχώς, δεν με βλέπω να επιστρέφω πίσω στη χώρα μου άμεσα. Υπάρχουν τα πλάνα μέσα βαθιά, τα οποία ας πούμε μου φωνάζουν καθημερινά πότε θα γυρίσω πίσω. Μου λείπει η οικογένεια, προφανώς, οι φίλοι μου κτλ. Αλλά βλέποντας και την κατάσταση πίσω στη χώρα μου, τα πράγματα δυστυχώς προς το παρόν δεν δείχνουν κάποια αλλαγή. Οπότε με βλέπω εδώ πέρα για τουλάχιστον την επόμενη πενταετία. Ο μακροπρόθεσμος στόχος θα έλεγα ότι είναι να γυρίσω στην Ελλάδα κάποια στιγμή. Δηλαδή, δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να μένω εδώ πέρα και να παίρνω σύνταξη στην Αγγλία. Παρ' όλα αυτά όμως, δεν ανέβηκα καν με την προοπτική να μείνω 9 χρόνια. Αλλά έχω μείνει. Οπότε ουδέν μονιμότερο του προσωρινού, όπως λένε. Το αρχικό σχέδιο πόσο το είχες? Τετραετία ήταν το αρχικό σχέδιο. Έτσι. Ναι. Αλλά έχω φτάσει 9. Και δεν βλέπω να γυρνάω και σύντομα. Μελλοντικά σχέδια
για πολύ μακρινό μέλλον δεν υπάρχουν. Βρίσκομαι εδώ αυτή τη στιγμή, προσπαθώ να δημιουργήσω, προσπαθώ να ζήσω εδώ, γιατί εδώ είναι η ζωή μου. Δεν υπάρχει σκέψη να γυρίσω πίσω, τουλάχιστον όσο τα πράγματα είναι όπως είναι, με όλες αυτές τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει η χώρα, σε διάφορα επίπεδα. Τώρα, σίγουρα, μέχρι να ξεκαθαρίσω τα πράγματα με το Brexit, απλά όπως πάνε τα πράγματα, όπως είναι τώρα, δηλαδή δεν αλλάξω τίποτα στη ζωή μου, συνεχίζω τη δουλειά μου, όπως πάει, και μέχρι να μάθω ή να μάθουμε όλοι βασικά τι θα γίνει με το Brexit, δεν βλέπω καμία αλλαγή. Ούτε πίσω είναι καλύτερα πράγματα στην Ελλάδα για κανένα λόγο, ούτε εδώ χαλάσανε. Δεν βλέπεις να βελτιώνεται η κατάσταση καθόλου, έτσι? Όχι. Δηλαδή πριν 2 μέρες άκουσα τον πρόεδρο του ΑΕ, αυτό το ταμείο είχα στην Ελλάδα, να λέει αν δεν σας αρέσει πηγαίνετε στη Βουλγαρία. Με λίγα λόγια σου λέει φύγε. Εντάξει, δεν θα πάω στην Βουλγαρία, έχω πάει στην Αγγλία, έχει τελειώσει αυτό το θέμα. Οπότε μέχρι να αλλάξει αυτή η νοοτροπία με το δεν θα σας παρέχουμε τίποτα και θα μας πληρώνετε και 50% φόρο και οι συντάξεις σας θα είναι 380 βασική, η Ελλάδα απλά δεν έχει μέλλον για κανέναν. Και όσοι νομίζουν ότι θα πάρουν, ότι θα βγάλουν άκρη εκεί, μόνο με απατεωνιές, μόνο με μαύρα, μόνο με κλεμμένα. Που αυτό δηλαδή γίνεται στην Ελλάδα, τέλος πάντων. Μόνο έτσι υπάρχει περίπτωση να ορθοποδήσεις εκεί. Να πας μπροστά από ένας απατεώνας. Δεν γίνεται αλλιώς. Τι να πάει να κάνεις πίσω, να κοροϊδευόμαστε? Μελλοντικά πιστεύω έχω αποφασίσει ότι θα ήθελα να συνεχίσω να κάνω έρευνα. Θα ήθελα να ακολουθήσω την Ακαδημία. Κάποια στιγμή ίσως να πάρω μια θέση καθηγητή. Ιδεατά θα ήθελα να κάνω περισσότερο έρευνα και ίσως να έχω και κάποιες λίγες ώρες για διδασκαλία. Αν αυτό θα γίνει στο Μάντσεστερ, μάλλον όχι. Μετά από 5 χρόνια θα ήθελα, πιστεύω, μια αλλαγή. Οπότε πιστεύω μετά το τέλος του διδακτορικού μου, το οποίο ευελπιστώ να είναι του χρόνου, ίσως πιθανότατα να φύγω και από το Μάντσεστερ. Έχεις κάτι στο μυαλό σου προς τα πού να πας? Ξέρω που δεν θα πάω. ξέρω ότι δεν θα πάω δυστυχώς πίσω στην Ελλάδα. Θα ήθελα να αποφύγω το Λονδίνο. Γιατί αυτό? Λόγω κόστους ζωής και ποιότητας ζωής. Κρατάω τις επιλογές μου και το μυαλό μου ανοιχτό. Η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μία από αυτές τις επιλογές. Καλά, θα μου πεις και εκεί τώρα με το Τραμπ και τη Χίλαρη κανείς δεν ξέρει επίσης τι γίνεται. Αλλά τουλάχιστον στο δικό μου το τομέα εργασίας και στην έρευνα δείχνουν να είναι να χρηματοδοτούν πιο πολύ ερευνητικά προγράμματα. Ενώ εδώ στην Αγγλία έχει ήδη αρχίσει να επηρεάζεται η χρηματοδότηση ερευνητικών προγραμμάτων κατά κάποιο βαθμό, ο οποίος μπορεί να επηρεαστεί ακόμη περισσότερο άμα κοπεί η επιχορήγηση από Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Οπότε η Αμερική είναι μια διέξοδος πάνω στο τομέα. Η Αμερική θα μπορούσε να είναι μια διέξοδος. Ναι. Είναι μια επιλογή την οποία σκέφτομαι πολύ σοβαρά για την επόμενη χρονιά. Τώρα που έγινε το βάπτισμα του πυρός, το πούμε έτσι, γιατί για μένα αυτό ήταν το πρώτο βήμα, ξέρω εγώ, εκτός Ελλάδας. Είναι ένας άλλος εντελώς διαφορετικός κύκλος. Θα ήθελα να συνεχίσει. Μ' αρέσει αυτό το. Γνωρίζω ανθρώπους, ακούω ιστορίες, συνεργάζομαι με ανθρώπους από εντελώς διαφορετικό background. Άρα έχω να προσφέρω, έχουν να μου προσφέρουν, ξέρεις, και εάν συνδυάσουμε εμπειρίες, γνώσεις κτλ. Σίγουρα κάνεις πράγματα. Μ' αρέσει αυτό και θα ήθελα να το συνεχίσω. Τώρα ακόμα είναι όλα ρευστά, θεωρώ, ξέρεις, για το τι θα. Ναι, ίσως την προοπτική της Αγγλίας για 1-2 χρόνια να ήταν οκ. Δηλαδή πλέον αρχίζει και περνάει πολύ έντονο από το μυαλό μου ότι θέλω να μείνω για λίγο ακόμα εδώ. Ξέρεις, υπάρχουν πράγματα, ρε παιδί μου, που σε τραβάνε σε αυτή τη χώρα. Σε τραβάνε ακόμα και ευκαιρίες που σου παρουσιάζονται. Δηλαδή υπάρχουν ευκαιρίες και δεν υπάρχουν ευκαιρίες, ξέρεις, οι οποίες είναι. Βρήκα μια ευκαιρία να βγάλω χρήμα. Μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει να την κάνω για να βγάλω χρήμα. Εδώ μπαίνει μέσα και λίγο παράγοντας το τι μ' αρέσει προσωπικά, τι μ' αρέσει προσωπικότητα αυτό. Μπορώ να το συνδυάσω και να έχω και μια καλή ζωή. Όχι απαραίτητα να γίνω, δεν ξέρω κι εγώ, ζάμπλουτος.
αλλά να έχουν μια καλή ζωή. Αλλά γιατί όχι. Ναι, για why not, ναι. Απλά έχεις αυτό το παράδρομο, υπάρχει, στο μέλλον υπάρχει μια τέτοια προοπτική. Ναι, μπορείς να ψαχτείς, δηλαδή είναι θέμα δικό σου, κατάλαβες, είναι θέμα το κατά πόσο εσύ θέλεις να το πετύχεις. Εδώ σου το βγάζει αυτό η Αγγλία, αυτό είναι τρομερό, ξέρεις, ότι τι θέλω να κάνω, θέλω αυτό. Εντάξει, τι πρέπει, να δουλέψω σκληρά, να είμαι cool, να έχω ψυχραιμία, να προσπαθήσω για αυτό. Και υπάρχει περίπτωση να το καταφέρω. Σε αντίθεση με την Ελλάδα που μερικά πράγματα ξέρεις απλά λες θέλω αυτό και είναι όχι, δεν γίνεται. Δεν υπάρχει αυτή η προοπτική. Και δυστυχώς ναι, δεν είναι και ψέμα. Δεν υπάρχει μερικές φορές η προοπτική στην Ελλάδα, δεν υπάρχει. Τώρα μου φαίνεται πιο εύκολο να γυρίσω περισσότερες χώρες της Ευρώπης σίγουρα, ίσως και παρά έξω, επειδή έκανα το βήμα. Συνειδητοποιώ πως είναι να μένει κανείς έξω, τι έχει να αντιμετωπίσει κανείς. Και θα ήθελα πολύ να το ζούσα, ξέρεις, να έπαιρνα εμπειρίες και από άλλες χώρες. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο πλάνο αυτή τη στιγμή. Απλά, σαν κεντρική ιδέα, είναι ότι είναι όλα ανοιχτά. Δηλαδή, αφού έγινε πρώτη φορά ένα βήμα, μπορεί να γίνει και ένα δεύτερο, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή είμαστε όλοι σε μια κατάσταση αναμονής να δούμε πώς θα είναι, όπως είπαμε, η έκβαση του Brexit. Αλλά από εκεί και πέρα είμαστε ανοιχτοί στα πάντα. Το δεύτερο βήμα μπορεί να είναι σε κάποια άλλη χώρα, δηλαδή. Ναι, είναι ένα σοβαρό ενδεχόμενο, ας πούμε. Κάποια διαφορετική εμπειρία, ίσως ας πούμε και στην Κίνα είτε στην Αμερική ή κάπου αλλού. Να δούμε κάτι διαφορετικό. Υπάρχει περίπτωση κάποια στιγμή να γυρίσεις πίσω? Για να γυρίσω στην Ελλάδα? Η Ελλάδα είναι πολύ πονεμένη ιστορία. Δεν πιστεύω πως το άμεσο μέλλον θα γυρίσω. Τι θα ήταν αυτό που μπορεί να σε έκανε να γυρίσεις? Να δεις ότι υπάρχει ένα πλάνο. Να δεις ότι υπάρχει ένα πλάνο από κάποιον σε υψηλό επίπεδο, ο οποίος θα πει ότι παιδιά, αυτό πρέπει να κάνουμε σαν χώρα, θα συγκεντρωθούμε σε αυτό, έχουμε 5 τομείς, δεν ξέρω ποιοι θα είναι αυτοί και θα πρέπει ολόκληρη η χώρα να επικεντρωθεί και να καταφέρει αυτούς τους 5 στόχους, ας πούμε. Δεν ξέρω, θα είναι ο τουρισμός, το πιο εύκολο είναι αυτό, πάντα λέμε ο τουρισμός μας, ας πούμε. Πρέπει να επιλέξουμε άλλα 3-4 πράγματα και να πούμε ότι αυτά θα τα φτιάξουμε. Όταν θα δεις ότι υπάρχει κάποιο πλάνο και ότι πλέον τα πράγματα υπάρχει κάποιος που έχει σοβαρή προσέγγιση, τότε μόνο θα μπορούσα να το σκεφτώ. Αν υπήρχε κάποια ρύθμιση, η οποία θα έδινε αναπνοή, αν θέλεις, στις επενδύσεις, στους καινούριους επενδυτές να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα και το νομοθεσιακό καθεστώς ευνοήσει αυτές τις επενδύσεις, θεωρώ ότι θα ήταν κάτι το οποίο θα με έκανε σίγουρα να σκεφτώ ακόμα πιο πολύ και ακόμα πιο γρήγορα την επιστροφή μου. Να υπάρχει πιο αξιοκρατία, να εκτιμούν τη δουλειά σου, να σε πληρώνουν για αυτά που παρέχεις. Δηλαδή, δεν μπορεί μια εταιρεία να έχει τεράστιους τζίρους και να μην ανταποδίδει πίσω στους εργαζόμενους και να κρατάει τους μισθούς τόσο χαμηλά. Ή δεν γίνεται να είσαι 2 χρόνια να τα αναλαμβάνεις όλα σε μια επιχείρηση και να παραμένεις στάσιμος. Υπάρχει ένα μέλλον στην εργασία, στη δουλειά που έχεις, να υπάρχουν θέσεις για ανέλυξη, να μην μένουν σταθερά τα πράγματα. Και σίγουρα η φορολογία να κατέβει. Δηλαδή, δεν μπορεί ούτε ο ίδιος ο επιχειρηματίας με τέτοια φορολογία να αντέξει να βοηθήσει τους εργαζόμενους από τη μία πλευρά. Όταν είναι μικρές επιχειρήσεις που έχουν 1, 2, 3 υπαλλήλους ή μικρά startup, δεν μπορούν να κάνουν, αν δεν μπουν σε ένα investment πλάνο, δεν μπορούν να κάνουν αυξήσεις ή να προσλάβουν κόσμο. Να αλλάξει δηλαδή το επιχειρηματικό πλάνο, σχέδιο στην Ελλάδα, η φορολογία και πόσο εύκολα ανοίγει εταιρείες. Δηλαδή είναι αβάσταχτη. Γι' αυτό και βλέπουμε να φεύγουν εταιρείες, όπως είπε και ο πρόεδρος του ΑΕΣ, στη Βουλγαρία, στην Κύπρο, Ρουμανία. Αν έβλεπα μια προοπτική, αλλά όχι προοπτική 2 ετών για παράδειγμα, μια προοπτική να φτιάξουμε πραγματικά μια χώρα που να βλέπει μπροστά. Όχι μόνο για τη δική μου γενιά, αλλά και για τις επόμενες που έρχονται. Τότε πραγματικά θα σκεφτόμουν σοβαρά να γυρίσω πίσω, όπως και πιστεύω θα το έκανε και πολλοί κόσμος. Γιατί ξέρεις, εδώ κερδίζεις γνώση. Εκτίθεσαι σε πάρα πολύ μεγάλο φάσμα.
γνωσιακό. Και πιστεύω ότι αυτό θα μπορούσε να το διαθέσεις επιστρέφοντας πίσω στη χώρα σου. Αρκεί να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που να σου δώσουν στήριξη και πάτημα ώστε να το κάνεις αυτό. Από Ελλάδα τι σου λείπει περισσότερα? Όλοι σου λείπει πολύ, ο καλός καιρός σίγουρα, θάλασσα. Δηλαδή, εντάξει, εγώ από την Καλαμάτα λείπει πάρα πολύ θάλασσα. Απλά δεν παλεύεται. Καλαμάτα, δηλαδή, Χανιά. εντάξει, μόλις σκέφτεσαι την παραλιακή, ας πούμε, με τη θέα και το κύμα και αυτά, απλά δεν γίνεται να μην νοσταλγείς στην Ελλάδα. Λείπει πάρα πολύ η Ελλάδα, λείπουν πάρα πολλοί φίλοι μου. Έχω φίλους και εδώ, αλλά τα ωράρια, η ζωή η ίδια, οι απαιτήσεις δεν σου αφήνουν πολλά περιθώρια συνάντησης. Στην Ελλάδα μου λείπει περισσότερο καιρός, μου λείπουν κάποια άτομα τα οποία δεν τα έχω κοντά μου τώρα. Κάθε μέρος έχει τα καλά του και τα υπέρ και τα κατά του. Στην Ελλάδα απλά νιώθεις ότι είσαι πιο ελεύθερος γενικότερα, το οποίο δεν το νιώθεις εδώ πέρα τόσο πολύ. Μου λείπει ο κόσμος της Αθήνας. Μου λείπουν οι φίλοι μου, η οικογένειά μου, τα πράγματα που θα μπορούσα να κάνω με αυτούς στην Αθήνα. Στην Ελλάδα σου λείπει πρώτον η οικογένειά σου, οι φίλοι σου, ο κύκλος σου δηλαδή. Εμείς. Εσείς. Και κατά δεύτερο λόγο, εντάξει, κάτι πάρα πολύ κλισέ είναι ο καιρός. Είναι η διαφορά στο κλίμα. Δυστυχώς ή ευτυχώς για όλους τους νότιους, δεν είναι μόνο για τους Έλληνες, και οι Ιταλοί και οι Ισπανοί και οι Πορτογάλοι, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε είναι ο καιρός. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να πάρεις απόφαση και απλά να μην γκρινιάζεις, ας πούμε. Εγώ αυτό λέω πλέον. Εντάξει, έτσι είναι, πάμε. Δεν συνεχίζεται ποτέ δηλαδή. Απλά το παίρνεις απόφαση. Ναι, δεν νομίζω να μπορεί να το συνηθίσεις. Οι άνθρωποι, φίλοι, οικογένεια και θα έλεγα το φως. Λίγο περισσότερο φως άμα είχαμε εδώ θα ήταν ιδανικά. Αυτό που θεωρώ ότι λείπει και σε μένα και στον κάθε Έλληνα όσα χρόνια γενναίσαι είναι ο ήλιος, ξέρω εγώ, εντάξει, θάλασσα τώρα, όχι, λίγο δύσκολο χειμώνας, αλλά είναι αυτό το κλίμα, ρε παιδί μου. Και σίγουρα και εδώ είναι τα πράγματα είναι strict, ξέρεις, πιο αυστηρά. Δηλαδή υπάρχουν νόμοι, κανόνες τους οποίους θα ακολουθείς, ρε παιδί μου. Στην Ελλάδα έχουμε και μια χαλαρότητα, είμαστε λίγο πιο χαλαροί. Που, εντάξει, αντικειμενικά μου αρέσει. Αν μου έχουν λείψει πράγματα, σίγουρα η οικογένεια και φίλοι. Βέβαια είναι πιο εύκολα τα πράγματα με τη σημερινή τεχνολογία. Skype, FaceTime, βίντεο κλήσεις και όλα αυτά. Δεν είναι το ίδιο να τους έχεις φυσικά πρόσωπα δίπλα σου, αλλά τουλάχιστον το κάνουν πιο εύκολο από το να στέλνεις ένα γράμμα και να φτάνει σε 2 μήνες. Και αυτό που μου έχει λείψει πολύ και είναι ένας από τους λόγους που θα μετακομίσω μάλλον από το μάτι σύστημα είναι ο ήλιος και ο καιρός. Είναι κάτι το οποίο αρχίζει και επηρεάζει έναν άνθρωπο μετά από λίγο καιρό. Εντάξει, είμαι πολύ φρέσκια. Δεν έχω νιώσει ακόμα να μου λείπει κάτι δυνατά. Θα ήθελα πολύ να είχα εδώ το σκύλο μου, ένα βασικό, είναι αυτό. Αλλά τώρα δυσκολεύομαι να βρω σπίτι και όλα τα κριτήρια είναι no pets. Σε όλες τις αγγελίες, ας πούμε, βλέπω no pets, οπότε θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Θα γινόταν ακόμα πιο δύσκολο να νοικιάσω σπίτι με κατοικίδιο. Αυτά, τώρα εντάξει, οικογένειες, να είναι καλά το ίντερνετ, full επικοινωνία καθημερινά, δεν έχουμε χάσει τίποτα. Φίλοι τα ίδια, τους βλέπω μέσω Skype και συναφή. Εντάξει, οπωσδήποτε λείπει η Ελλάδα, λείπει η οικογένεια, λείπουν οι φίλοι, αλλά μαθαίνεις και ζεις με αυτό από κάποια στιγμή και μετά. Ήμουνα σε ένα αυτοκίνητο, όλα τα πράγματα μέσα και πήγαινα από το ένα μέρος στο άλλο, ας πούμε, όπου μπορούσε κάποιος να με φιλοξενήσει. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πιστεύω όλοι εδώ κάνουμε ένας για τον άλλο. Δηλαδή, επειδή εντάξει είμαστε και φίλοι από παλιά, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί κάποιος να έρθει εδώ να τον υποστηρίξεις για 1-2 μήνες και να μην γίνει αυτό. Και για μένα το έχουν κάνει και εγώ το έχω κάνει για άλλους. Και αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο προσπαθώ πάρα πολλές φορές να το πω και στους φίλους μου που έχουν μείνει στην Ελλάδα και πιθανότατα ψάχνουν για δουλειά ή θέλουν να βελτιώσουν κάτι στη ζωή τους, ότι
να μην φοβούνται, ας πούμε, και να έρθουν πάνω. Υπάρχει ένα δίκτυο ανθρώπων το οποίο μπορεί να τους βοηθήσει αυτή τη στιγμή. Αυτό που βλέπω και είναι κάπως περίεργο, ας το πούμε, είναι ότι πάρα πολλοί κόσμος το φοβάται πάρα πολύ. Νομίζει ότι θα πάει, δεν ξέρω πού, θα πάει, ας πούμε, στο διάστημα. Ότι είναι κάτι παντελώς διαφορετικό. Ενώ είναι κάτι απλό, θα έχεις έναν άνθρωπο δικό σου, θα σε βοηθήσει, θα σου δείξει τι γίνεται και μπορείς πολύ γρήγορα να βρεις μια δουλειά η οποία σε ικανοποιεί. Εσύ θα πρότεινες σε κάποιον συνάδελφο που είναι Ελλάδα να έρθει? Θα πρότεινα, αν δεν είχε κάτι άλλο να κάνει στην Ελλάδα, αν δεν είχε κάποια καλή δουλειά να κάνει στην Ελλάδα, δεν είχε κάποιο δικό του ιατρείο εννοώ, ναι, θα του πρότεινα να έρθει, αλλά γενικότερα να είναι έτοιμοι ότι μπορούν να αντιμετωπίσουν κάποιες δυσκολίες στο να βρουν δουλειά στην Αγγλία. Δεν είναι τα πράγματα όπως ήταν, όχι. Και αυτή τη διαφορά τη βλέπεις χρόνο με το χρόνο. Έχεις κάποιον φίλο που έχει έρθει πρόσφατα και είναι πάνω στο αντικείμενο? Ο τελευταίος φίλος που ανέβηκε στην Αγγλία ήταν πριν από 2 χρόνια. Και δυσκολεύτηκε να βρει. Βρήκε, αλλά δυσκολεύτηκε να βρει αρκετά. Θα πρότεινα να το προσπαθήσει. Δεν χάνει τίποτα να προσπαθήσει. Είναι μια ευκαιρία που θα του παρουσιαστεί, να την εκμεταλλευτεί. Αν δει ότι είναι ικανοποιημένος, ότι οι συνθήκες τον ευνοούν, ότι είναι ικανοποιημένος με όλο το πακέτο, να το πω έτσι, ναι, γιατί όχι. Να το κάνει και να μείνει. Αν πάλι δει ότι. Πολλοί λόγοι. Μπορεί να είναι ο καιρός, μπορεί να είναι οι άνθρωποι, μπορεί να είναι τα ωράρια, ότι αυτό δεν τον γεμίζουν. Τότε, εντάξει, σε αυτή την περίπτωση δεν θα καταλάβω και αυτό που θέλει να πει ότι θα φύγω και θα γυρίσω πίσω. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι σε αυτούς τους φίλους που μας βλέπουν και σκέφτονται και αναρωτιούνται το αν θα μπορούσαν να έρθουν στην Αγγλία, θα ήθελα να τους πω ότι εάν πραγματικά πιστεύουν στον εαυτό τους, να μην φοβηθούν, να κάνουν την κίνηση και να έρθουν εδώ πέρα. Σίγουρα εργασιακά θα βρουν ένα πολύ ωραίο περιβάλλον. Θα πρέπει να συνηθίσουν λίγο ίσως τη γλώσσα και τον καιρό. Όπως έχετε παρατηρήσει, είναι πολύ βροχερός. Αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται και με την οικονομική δύναμη που νιώθεις δουλεύοντας και βγάζοντας κάποια χρήματα, σίγουρα όλα αυτά απαλύνονται. Πιστεύω ότι κάθε Έλληνας έχει τη δυνατότητα όταν βρει ένα περιβάλλον γόνιμο να αναπτυχθεί και να κάνει καλά. Γιατί έχουμε καλές βάσεις. Μπορεί να παραπονιόμαστε για το εκπαιδευτικό μας σύστημα, που σίγουρα θέλει βελτίωση, για οτιδήποτε, αλλά σίγουρα παίρνουμε πολύ καλές βάσεις. Η γενιά μου τουλάχιστον μέχρι τέλη 80. Οπότε έχουν σίγουρα τις δυνατότητες. Είναι όλα θέμα περιβάλλοντος. Αυτό και τα εφόδια που θα πάρεις από τρίους. Σίγουρα θα έλεγα ναι. Θα πρότεινα σε κάποιον να έρθει στην Αγγλία και να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό. Εδώ πέρα οι προοπτικές και οι ευκαιρίες εργασίας είναι πάρα πολλές. Έχει να κάνει με τον άνθρωπο, το πόσο αποφασισμένος είναι, αλλά και τις δυνατότητες που έχει. Θα μπορούσε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να έχει μια πολύ θετική εξέλιξη πάνω στο κομμάτι της εργασίας του, θα έλεγα. Εδώ μπορείς να κάνεις τα πάντα και να αλλάζεις καριέρα και ρόλους βάσει της δικιάς σου επιλογής, ας πούμε. Εσύ επιλέγεις το τι θέλεις να γίνεις και το τι θέλεις να κάνεις. Γιατί υπάρχει αξιοκρατία, γιατί τα ταλέντα αναγνωρίζονται, γιατί προσφέρονται και οι δυνατότητες, αλλά και οι ευκαιρίες να εξελιχθείς μέσα σε μια εταιρεία. Το μόνο που χρειάζεσαι για να τα πετύχεις όλα αυτά εδώ πέρα είναι να έχεις δύναμη ψυχική, εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και στις δυνατότητές σου και να μην φοβάσαι τίποτε άλλο. Όλες οι ευκαιρίες εδώ θα παρουσιαστούν απλόχερα μπροστά σου. Είναι καλό να νιώθεις ότι κάποιος από πίσω από την Ελλάδα και από τη χώρα ενδιαφέρεται να δει τι κάνει ο κόσμος που έχει φύγει. Γιατί μην ξεχνάμε ότι έχει φύγει πολλοί κόσμος τα τελευταία 2-3 χρόνια. Και αυτός ο κόσμος δυστυχώς ήταν και είναι η κινητήριος δύναμη της χώρας μας.